Είμαι πολύ αγαπημένος, φίλε. Τι έπατε, δε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγα κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προπροάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό. Υποδεχτείτε τους Rap and Cool Show. Ο Κωστής Ραπτόπουλος Παπά. Και ο Νίκος Κουλιανός στο ring της επικαιρότητας. Κάθε μέρα Δευτέρα έως Παρασκευή από τις 8 έως τις 10 το πρωί σας βγάζουν knockout. 1, 2, 3, 4, 5 και 5, 10. Είστε έτοιμοι? Άντε μπράβο. Rap and Cool Show. Η παλιά του κατοσαμπάνω από την κεφαλιά, ρίξτε το λάκκο μου, γκολ! Γκολ ο Λεωμάτος! Λέω! Στην άλλη γωνία του όρθιου Αθανασιάδη, 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 17ο λεπτό. Πονάνε, ο Βραζιλιάνος έπισε, έπειρε συγκυμένη και ο ΠΑΟΚ Κάου ζεσκά στην πρώτη του σοβαρή επίσκεψη. Ανοίγει το σκορ εδώ στην καθάμεση του ΠΑΟΚ. Πονάνε. Μίσες Βάρας στο δεύτερο δοκάρι, μπάλα στρώνεται σε ποιον, στον Γιαννούλη, σουτάρι, κοντράρι μπάλα. Δεν φεύγει, σουτ του γκολ! Σούπα! Μάτος! Ο Μάτος είναι! Λέω! Μάτος! Ο Βραζιλιάνος! Από τα βάθη του Αμαζονίου την κάρφωσε την μπάλα στο παραθυράκι του Αθανασιάδη. Γκολ και φύγαμε. Για τελικό Γιώργο μου. Γκολ και φύγαμε. Για τελικό Γιώργο Ζαΐλη. Σε λέω. Τι με λες. 2-0. Τελικό. Σε λέω. Μάτος. Άντε πάλι στο τζουκάκια θα έχουμε, θα έχουμε πιτόγυρα, θα έχουμε ανάλογα, σαν... Τι ανάλογα? Ανάλογα, αν το πάρεις. Α, είναι και το ανάλογα σημαίνει. Θα ψηρίσουμε τον Ανδρώνη. Α, θα βγει ο Ανδρώνης έξω από το ΆΚΑ, θα πει. Αν δεν το πάρεις, αν δεν το πάρουμε ξενοσπίρι. Θα φάμε ένα σαντουιτσάκι του πόνου. Αλλά πού να μην φάμε, ρε Κωνσταντίνε τώρα. Αφού έχω αναπτύξει πελατειακές σχέσεις. Δεν βλέπεις, γίνονται τα πάντα. Μέχρι και ίδια γκολ πέρσι με αυτά που βάλα και είχα στο πρωτάθλημα βάζω συνάκια. Για να βρεθούμε μαζί. Μη χαίρεσαι πολύ. Δεν χαίρομαι. Εγώ τους περιμένω που θέλω. Μη χαίρεσαι να πολύ. Μην χαρώ, να μην χαρώ. Ναι. Είδα και την άκρη το πρώτο ημίχρονο. Οχ, έπαιξε μπαλάρα, μάγεψε. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Ναι, μάγεψε. Είδα και εσένα, ναι. Ούτε εσύ μάγεψε. Ούτε κι εγώ. Και πήρατε το παιχνίδι γιατί. Πρέπει να παίξουμε τελικό. Κάποιους παίκτες οι οποίοι κάνουν τη διαφορά. Ισχύει, ισχύει, αυτό είναι. Χθες η ΑΕΚ και ξεκίνησε με 5-3-2. Ναι. Το οποίο δεν ήταν καθόλου λογικό να το παίξει με τη Λαμία. Η Λαμία ήταν στημένη πίσω, δεν βγήκε ποτέ μπροστά. Το ίδιο έκανε και ο Αστέρας. Το ίδιο έκανε και ο Αστέρας. Δύο ομάδες οι οποίες εγώ και να βοηθηθούν από τη διαιτησία, ο ΠΑΟΚ και η ΑΕΚ. Χάρηκες. Δεν θα με χαλούσε. Ναι. Πανηγύρισα και τα 4 γκολ. Όλα. Και τα 4 και τα πανηγύρισα. Ναι. Γιατί ήθελα να δω πάω κάτι στο τελικό. Θα τον δεις επανάσα. Δεν μπορούσα να δω να πούμε το παράσκο με τον Χάβο. Να παίζουν αντιποδόσφαιρο. Ναι. Ήρθανε για να χάσουν λίγο και οι δύο. Απ' την άλλη μεριά να πω ότι υπάρχει μια δικαίωση για μένα στο θέμα της πίσω γραμμής του ΠΑΟΚ.
Σε ποιο κομμάτι. Θεός Πασχαλάκη, Θεός Μάτος, Θεός Βαρέλα, Θεός Κρέσπο, Θεός Βιερίνια που χθες έλειπε, ήταν μπροστά. Ήταν μπροστά, Θεός Μπίσεσβαρ. Ναι. Και από εκεί και πέρα έχουμε μετριότητες. Δηλαδή, από εκεί και πέρα έχουμε κατάσταση η οποία θα πρέπει να μας προβληματίζει. Δηλαδή έχω 5-6 παίκτες, οι οποίοι είναι... καλό είναι το νούμερο σταθερότατη, μια άμυνα η οποία βγάζει και γκολ. Μια άμυνα η οποία δεν τη βάζει εύκολα γκολ. Χθες στο Ρότσα και, ναι, στο Λουτσέσκου. Ναι. Ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή είναι η δεύτερη ομάδα σε ευρωπαϊκό, ναι, επίπεδο, ναι, σε όλα τα αποταλήματα, ναι, ναι, με γκολ. Οι δύο μπακ του, έχουν βάλει 12 γκολ, 14 γκολ. Πόσα γκολ έχουν οι μπακ σου και πόσα γκολ έχουν οι εξτρέμ σου. Κάπου και έχουν και εξτρέμ. Δεν έχουν οι εξτρέμ. Έχουν, άμα του μαζέψω και του τέσσερι. Όταν μια ομάδα. Θα βάλω και Ζαμπά και Λιμιό και Πέλκα και αυτού όλου, ναι, έχουν και αυτοί. Πέλκα δεν είναι δεκάρι. Δεν είναι εξτρέμ. Έχει παίξει. Ο Ελκαντούρη δεν είναι εξτρέμ, είναι οχτάρι. Εντάξει, εγώ μιλάω για του καθαρόιμου εξτρέμ. Θε δηλαδή Λιμιό, Λιμιό, Ζαμπά, Ζαμπά, Ερίκε. Ερίκε. Και ποιον άλλον έχουν τώρα μεξον... Όχι, όχι, έχουμε κι άλλο. Ποιον άλλον τώρα έχεις. Μου διαφεύγει. Τι σου διαφεύγει. Σίγουρα, τέσσερι είναι. Πώ είναι τέσσερι. Τέσσερι είναι. Κι άλλο είναι. Τώρα μου έφαγα σκαλωσιά. Λιμιό, Ζαμπά, Ερίκε. Δεν είναι μόνο αυτή. Έχει κι άλλον έναν. Τώρα θα σου πω τώρα μισό λεπτό. Ποιο είναι ο άλλο. Τώρα να δει ποιο είναι ο άλλο. Δεν θυμάσαι τον εξτρέμ. Καταλαβαίνει τι εξτρέμ είναι αυτό που δεν το θυμάσαι. Καλό εξτρέμ. Και δεν το θυμάσαι. Ναι. Και είσαι 42. 42. Εσύ το θυμάσαι. Εγώ 51. Λοιπόν, εντάξει, έχουν παίξει πολύ, γι' αυτό δεν το θυμόμαστε. Δηλαδή έχει κάνει παιχνίδια όσα εξτρέμ και ο Καρέλης που δεν υπάρχει. Ο Καρέλης. Ναι, έχει βάλει 3 γκολ στο κύπελο, θυμάμαι γι' αυτό. Να είχαμε ένα λίγο. Ο Καρέλης. Ναι. Ο Καρέλης. Ο Ζαμπά, ο Ερίκε. Και έχει παίξει και κάποιο παιχνίδι ο Μπίσεσβαρ. Αυτή είναι, γι' αυτό δεν το θυμάμαι. Ο Μπίσεσβαρ είναι εξτρέμ. Όχι. Έχει παίξει και χθες στο 4-4-2 πλαϊνός έπαιζε. Τι εξτρέμι. Εγώ εκεί θέλω να πάμε λίγο όμως. Τι να θέλω να πάμε στις αλλαγές που κάνει ο μεγάλος Λουτσέσκο. Αυτή η προπονητάρα, αυτός ο Βάισβάιλερ, έτσι. Είδα τον ΠΑΟΚ τη Βάισβάιλερ και στον ΠΑΟΚ. Τι Βάισβάιλερ. Άλλαξε και το σύστημα, το έκανε και 4-4-2 κάποια στιγμή. Έκανε και τις ωραίες εσωτερικές αλλαγές. Είδε ότι πίσω δεν έτρωγε γκολ με τίποτα γιατί τα είχε κλειδώσει όλα και γι' αυτό μίλησε για τέλειο παιχνίδι ο Λουτσέσκο. Ανασταλτικά γιατί μπροστά δεν ήταν. Έβαλε και το δεύτερο γκολ αυτή παιχτάρα ο Λέο Μάτος, ο οποίος είπαμε κάνει διαχείριση. Είναι παίκτη που εμφανίζεται μόνο σαν δύσκολο. Ρε παιδάκι, ναι, μου, τι? Θα πάμε τελικό με την ΑΕΚ. Θα πάμε, ναι. Θα πάμε, πάμε, ωραία, θα πάμε, ωραία, την ΑΕΚ. Και πέρσι ξεκινάει η χρονιά. Ναι. Σεπτέμβριο, όχι Σεπτέμβριο, Ιούλιο. Α, πάμε μετά, ναι. Και Ιούλιο. Παίρνω εγώ το χαρτί να, ναι, ναι, ναι. Και λέω, ο Πρίγιοβις μου βάλε 10 γκολ, έφυγε. Σωστός. Είναι στατικός, δεν παίζει πολύ. Έβαλε 5 λάγια. Τσούμπα. Ναι. 5 έχει βάλει ήδη. Τα μισά έχει βάλει. Τον βγάζει τον Τούμπα, αλλά εντάξει, εγώ δεν, ναι, το προσπαθώ. 5 έχει βάλει. Και έβαλα άλλα 5 ο Σβιντεύσκι. Να τα. Ο Σβιντεύσκι. Ναι. Πάμε του χρόνου με Ακπό Σβιντεύσκι. Πάμε. Παίρνουμε άλλον. Παίρνουμε. Γιατί να πάρουμε. Και δεν ξέρω ποιο θα είναι. Κάτσε, κάτσε, κάτσε. Γιατί θέλω και άλλα χαρακτηριστικά. Α, τι χαρακτηριστικά. Μπορεί να είναι. Όταν, ναι, έχει 2 center forward. Ναι. Ο Ακπό και ο Σβιντεύσκι. Δεν τη βγάζει με 2 όλη τη χρονιά. Ναι. Δεν τη βγάζει και αριθμητικά. Πώ είχε περισσότερο. Και αριθμητικά δεν τη μεταγραφή. Πήγα τον Πρίγκο και κανέναν άλλο. Οι άλλοι δεν παίζαν γιατί ο Πρίγκο όσο είναι καλά δεν έπαιζε. Ναι, μην με κάνει τρίπλα. Τρίπλα. Θα σε κάνω τάκλινγκ. Θα κάνει τάκλινγκ τώρα, φάμε κάρτα. Θα δει ο διαιτητή. Έχει 2 σεντερφόρ. Ακπομ Σφιντεύσκι. Γιατί να πάρει τρίτον. Γιατί... Τι είναι αυτό που σε κάνει να λε θέλω και τρίτονα. Γιατί, θα έχω... γιατί του χρόνου θα παίξω Ευρώπη σοβαρά, άρα θα έχω άλλα πόσα παιχνίδια. Επάνω από αυτό. Α. Είναι μια συζήτηση η οποία θα, yeah, θα προκύψει την επόμενη εβδομάδα. Yeah. Κρατάμε τον Κουλούρη. Βγάζεις, τον πουλάμε τον Κουλούρη και παίρνουμε κάποιον άλλον. Τι βγάζεις με αυτούς πρωτάθλημα. Τι βγάζεις. Με Τσούμπα, Σβιντεύσκι και Κουλούρη ή Τσούμπα, Σβιντεύσκι και άλλον ένα. Θέλω ακόμα ένα σεντερφόρ. Όπως είπα. Που σημαίνει ότι, ναι, εσύ κοιμάσαι το βράδυ. Ναι. Βλέπεις το Βιερίνια να βάζει γκολ, βλέπεις το Μάτι να βάζει γκολ. Βλέπω να κερδάω. Βλέπεις το Βαρένα, ναι, να βάζει γκολ, βλέπεις, ναι, το Μπίσιμα να βάζει γκολ. Αλλά τα σεντερφόρ σου βλέπω ότι δεν τα έχεις την καρδιά σου τόσο πολύ. Τα έχεις λίγο. Βρε μια χαρά τα έχω. Τα όταν κερδίζει η ομάδα δεν με ενδιαφέρει ποιος βάζει τα γκολ. Ναι, εσύ λες ότι ξέρω τι λες. Σε ρωτάω. Πας όμως 5 μήνες, ναι, μπροστά. Κάτσε να τους δούμε. Ναι. Πας 5 μήνες μπροστά. Πας με αυτούς. Όχι. Εγώ έκανα έρευνα στη Μαρμίτα. Όπα, τι είπε η Μαρμίτα. Τους εμπιστεύομαι, λέει, 60-40. Εντάξει, η ομάδα έχει δείξει και μετά τον πρίγκιπα. Με λέει 60-40. Πρόσεξε, βάλε εξίσου και τον Λάμπρου. Δηλαδή, άμα πάρει. Ο Λάμπρου είναι εξτρέμ. Ναι, αλλά θα βάλει γκολ αυτό. Δηλαδή, άμα πάρει ο Άριστον Ασαριφάρτ. Εσύ με αυτούς, ας πούμε, έχεις καλύτερο σεντερφόρ. Έχω. Είναι καλύτερη αυτή από τον Ασαριφάρτ. Έτσι λες. Πώς, δεν λέω. Σίγουρα το λες. Πώς, το λες με στόμφο δηλαδή. Με στόμφο. Τι θα βάλω το βαγκάνο μπολ. Με βροντόφωνη το λες. Με βροντόφωνη. Ναι, ναι, ναι. Θέλω ακόμα ένα σεντερφόρ ούτως άλλο. Α, θέλεις έβρεζα. Και στο, μια που ψάχνεις τα γκολ, γιατί σας κάνεις ψάχνεις γκολ. Θα δει και ο Λάμπρου. Ο Λάμπρου δεν είναι. Ο Λάμπρου είναι εξτρέμ. Ναι, αλλά θα σου βάλει γκολ. Αυτό λέω. Ο Λιμιός δεν σου βάζει. Αυτό δεν μου λες. Πρέπει να ψάξεις να βρεις γκολ από τους ακραίους. Εκεί ξεκίνησε η κουβέντα ότι τα μπακ σου βάζουν, τα εξτρέμ σου έχουν βάλει λιγότερα από τα μπακ.
εξτρέμ που έρχεται. Ξέρεις που σε φοβήθηκα. Ξέρεις, δεν σε φοβήθηκα. Ούτε στα μπακ, ούτε στα εξτρέμ, ούτε στο φόρ. Στο Μίσιτς και στον Κάνιας. Κι όμως ο Μίσιτς, φίλε, χθες έκανε επικό παιχνίδι. Έκανε επικό παιχνίδι. Ματσάρα. 20 λεπτά δεν τον είδα από το 46. Ματσάρα έκανε ο Μίσιτς. Ματσάρα έκανε ο Μίσιτς και δεν το είπα μόνο εγώ, το είδε και ο Λιτούμπα. Όλη Τούμπα το είδε. Ο Μίσιτς χθες ήταν εξαιρετικός και προβλημάτισε τον Λουτσέσκου γιατί λέει εγώ αυτό δεν τον έβαζα καθόλου. Τι δεν σ' άρεσε το Μίσιτς. Είχε 89-92% πάσα κιούρεση ποσοστό. Πάσας. Έκοβε. Ναι. Έσανε σωστές μεταβιβάσεις. Τι ναι. Δεν θα κάνει ο... Λες εσύ. Ναι. Μάλιστα. Εγώ λέω ότι χθες ο Μίσιτς ήταν ίσως και ο κορυφαίος του παιχνιδιού. Εγώ λέω. Εκτός του μάδος που βάλει στο τέλος τον κόλ. Άγιος ο Θεός, ναι. Άγιος Ισχυρός Πασχαλάκης. Α, Πασχαλάκης. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός Βαρέλα. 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 Ναι. Κρέσπο. Κρέσπο. Βιερίνια. Βιερίνια. Να, το Βιερίνια τον πετάω μπροστά, άμα θες έτσι. Βίσες βάρ. Τον πετάω και αυτό μπροστά. Αριστερά ποιο θα βάλεις πίσω. Το Γιαννουλάκη. Τον είδα λίγο πιο συμμαζεμένο, πιο συμφιχτό. Μπορεί να πάει στο Ζαβατσίδη, εμείς μπορεί να τα λέμε. Yeah. Γιατί χθες ήταν καλός πίσω, δεν του έφυγε κανένας. Άμα πάει στο Ζαβατσίδη, ναι. Μόλις το δει το Ζαβατσίδη, θα τρομάξει. Θα έχει μια εβδομάδα ψυχολόγο εδώ. Όχι, να δει. Θα τρομάξει. Πού το βρείτε. Λοιπόν, να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά τα πράγματα. Μονό το να πάει. Ο Γιαννούλης. Μονό το να πάει. Σαν στιβικός 15 χιλιόμετρων στίβο να κάνει αυτό το τέμπο να πούμε πάει. Δεν έχει αύξηση. Δεν έχει έκρηξη. Άκου να δεις. Όχι, δεν είναι αυτό μόνο. Δεν έχει αυτό. Έχει σταθερό τέμπο. Ναι, αύξηση, μείωση, μείωση, αύξηση. Ισχύει αυτό που λες. Δεν έχει, είναι. Πώς το λένε. Αυτή είναι λεπτομερή προσέγγιση του Γιαννούλη που κάνεις τώρα. Ισχύει αυτό που λες. Δεν έχει αυτό το αλλά το τέμπο του είναι καλό. Ναι. Δεν έχει το ταχυδυναμικό. Είναι καλό το τέμπο του. Σταθερό καλό. Το τέμπο του. Εγώ πάω, ας πούμε, στην παραλία. Ναι. Εγώ είμαι γέρος. Ναι. Ωραία. Πάω τα 5 χιλιόμετρα, 32 λεπτά. Ναι. Ωραία. 32 κάνεις. 32 λεπτά. 5 χιλιόμετρα. Έχει κάτι στιβικούς, ναι. Που κατεβαίνουν, κάτι στεγνούς να πούμε. Ναι, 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 ναι. Που έχουν ένα τέμπο το οποίο πάνε 23, 25, 26 λεπτά τα 5 χιλιόμετρα. 24, 25,5. Κάνουν στίβο αυτοί, είναι στιβικοί. Ναι. Είναι δρομείς και τα λοιπά. Εγώ δεν είμαι δρομέας. Πρόσεξε τώρα. Το τέμπο τους είναι πολύ καλό. Είναι έτσι αυτό. Δεν έχει σταμάτα, ξεκίνα, ξεκίνα, σταμάτα. Ναι. Γρήγορα, σταμάτα. Εγώ όμως το θέλω δεν αυτό το έχει αυτό Γιαννούλης. Ναι, εγώ όμως αυτό το τέμπο. Δεν το έχει. Που είναι ίδιο από το πρώτο στο 90 λεπτό. Το θέλουν όλοι οι προπονητές. Δεν πέφτει. Το θέλει από τα χαφ αυτό. Ο συνήθως. Και ο μπακ να είναι σταθερό. Ο μπακ θέλει. Ναι. Έκρηξη, γρήγορα επαναφορά. Θέλει ξεκίνα, σταμάτα, τρίπλα. Καταρχήν, για παράδειγμα, τα πρώτα 5 μετά. Δεν σ' αρέσει ο Γιαννούλης δηλαδή. Αυτό με λες τώρα. Δεν μ' αρέσει. Σήμερα δεν μ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει. Άμα το φτιάξετε στιβικά και διαφορετικά. Το είπε ο Λουτσέσκου χθες. Ναι, τι εμείς λέει ήδη έχουμε ξεκινήσει με τον Γιαννούλη. Α, το είδα εγώ ότι δεν τραβάει. Φυσικά και το είδε. Το είδε στο κομμάτι το ανασταλτικό. Έχουμε ξεκινήσει ήδη να το δουλεύουμε λέει αμυντικά τον Γιαννούλη. Γιατί προφανώς είδε και αυτό σαν θέματα. Αλλά μεσοπιθετικά λέει και το IQ και το μυαλό και την τεχνική. Καλά ποδάρια έχει. Αφού πρώτο σα δει, δεν είναι καλά ποδάρια. Καλά ποδάρια έχει. Βέβαια. Καλή τεχνική έχει. Άρα αυτό που λες το έχουν δει και στον ΠΑΟΚ. Καλή έχουν διακρίνει πράγματα. Ναι. Καλή τεχνική. Φυσικά, φυσικά. Δεν είμαι μόνο παίκτη είναι για τα σκουπίδια, αλλά πρέπει να βελτιώσει πράγματα τα οποία για τον ΠΑΟΚ είναι έργο. Για το πλεύελ πρέπει να αναθεωρήσει πράγματα. Δεν συμφωνούμε. Συμφωνούμε κατά τα ξανθούλα. Ναι. Εντάξει. Σωστή προσέγγιση. Αυτό λέω εγώ. Και για το τέμπο επίσης είναι σωστή προσέγγιση. Ναι. Αλλά είναι ένα τέμπο το οποίο είναι σε καλό επίπεδο. Δηλαδή δεν είναι τέμπο του 5, είναι τέμπο του 7. Ναι. Και πάει έτσι όλο παιχνίδι. Να αφήσει την παραλία να τρέξει μαζί μου, να με αφήσει ένα χιλιόμετρο στα 5. Ναι. Ωραίο τέμπο. Ναι. Ξεκίνα, σταμάτα πρώτη, δευτέρα, τρίτη, δευτέρα, δεν βλέπεις έκρηξη δεν του Μάτος, την Τζαχπινιά. Ξέρω τι δεν βλέπεις. Ούτε του Βιερίνα. Εντάξει, ο Μάτος τι είναι. Ο Μάτος, φίλε, τα έχουμε συζητήσει πολλές φορές μαζί. Έτσι, γιατί πολλές φορές λέμε που ήταν ο Μάτος ξαφανισμένος. Ο Μάτος είναι ο πιο έξυπνος ποδοσφαιριστής στη Σούπερ Λίγκα. Super League. Ξέρει να διαχειρίζεται την κόπωσή του, την ταλαιφόρια του, πότε να φορτσάρει, πότε να πατήσει γκάζι. Τα ξέρει αυτά ο Μάτος. Είναι μεγάλος παίκτης. Επέσταρος είναι, τι να λέμε τώρα. Έχει και την ασυλία από τους διαιτητές. Οπότε να πούμε. Το κόψε τώρα, έχει φάει χέρια αυτό το πράγμα. Θες κάτι, οι φάπες έδωσε πάλι. Ναι. Έδωσε κάτι ο Χασουκάκη. Εντάξει, βραζιλιάνικα αυτά. Ναι. Πώς, okay, έδωσε ναι, κάτι οι φάπες. Ναι. Λοιπόν, ναι. Τις οποίες εγώ με τον Τερλίκα το φίλο μου βλέπω κλείνω. Μαζί με το... Καλημέρα στο γλυκό αγόρι, τον Τερλίκα. Ναι. Καλημέρα. Ποιος ήταν ο τρίτος της παρέας. Ποιος. Ο Πόκο Λόκο. Ήρθε ο Πόκο Λόκο. Ήρθε το Ήρθε ο Πόκο Λόκο στη Μαρμίτα. Ναι, ναι. Sky Meeting. Το συμπάθησε ο Τερλίκα. Αγκαλιές, φιλιά, κάνουμε μια. Είναι ψυχούλα από Πόκο Λόκο, ρε φίλε. Πανηγύρισε σαν το μωρό που θα πάμε για τρίτη φορά τελικό εκεί πέρα. Θα φάμε και τα σαντουιτσάκια και τα κοκορέτσια και τα κοντοσούβλια μετά. Χαρά να δεις. Η κοφαλακρία το δεύτερο γκολ είναι επισφράγηση. Έτσι έλεγε επισφράγηση. Θα πάμε τρίτη η χρονιά.
Καράρα. Εντάξει, δεν είναι μικρό πράγμα. Ναι. Πάει τρίτη σερή γωνιά στο τελικό κυπέλου. Φτάνει, θα φτάσει 21η φορά σε τελικό κυπέλου. Ναι. Δείγμα του ότι η ομάδα ανεβαίνει διαρκώς. Ναι. Ανεβαίνει επίπεδα. Ναι. Λοιπόν, αγωνιστικά τώρα. Ναι. 10 τελικές έκανε ο ΠΑΟΚ, μία ο Αστέρας. Και θέλω να μείνω εκεί γιατί ο Παράσκος μας είπε στην έλεγχη τύπου ότι ήμασταν καλοί, λέει. Ήμασταν πολύ καλοί. Και όταν τον κάναμε ερώτηση εκεί, συνάδελφοι. Το καλή είναι το τι καλός ήσουν. Στα χαφ, σε πήρε λίγο. Πήρε απλά την μπάλα με ανούσια κατοχή Κωνσταντίνε για ένα 20 λεπτό. Δεν πήρε την μπάλα με ανούσια κατοχή. Ήταν 37 χρονών τον Ιγκλέσια. Ναι. Και από όλα τα χαφ που είναι στο γήπεδο. Ναι. Όλα τα χαφ. Και του ΠΑΟΚ και του Αστέρα. Ο MVP των χαφ είναι ο Ιγκλέσιας. Ο Μίσιτς είναι για μένα. Για σένα ο Ιγκλέσιας μπορεί να πήρε 15 λεπτά τα χαφ. 15 λεπτά εκεί στο 50 με 65. 37 χρονών σε πήρε το κέντρο ένας παίκτης ο οποίος στα 30 του, εγώ τον ήθελα στον ΠΑΟΚ αυτόν. Στα 30, ναι, εννοείται στα 30. Στα 29-30. Εσύ πήγε στην Κίνα, ρε, έκανε καριέρα, πήρε τα φράγκα του Ιγκλέσιας. Ναι, δεν έκανα ο Ιγκλέσιας. Βέβαια είναι φελός κι αυτός, έτσι, δεν έχει μυαλό, έτσι. Εντάξει. Αυτό είναι στάνταρ. Ψηλός άνθρωπος είναι, δεν θα είναι φελός. Εντάξει, είναι φελός με την έννοια ότι κι αυτός δεν μπορεί να διαχειριστεί τις δυνάμεις σου. Ναι. Φόρτσαρε ένα τέταρτο, ένα κοσάρι. Ναι. Μετά ξαφανίσκεται. 37 πήγε. Εντάξει, εντάξει. Είναι γέρος. Εντάξει, ναι. Ο 37 γίνα μπαμπάς, γέρος. Ναι. Καλημέρα μπρο. Με το ζόρι λέει το κουμπαράκι να μας μειώσει τα φόρ. Και αυτό το δικαίωμα του το δίνει η παραγωγική άμυνα. Εκεί φτάσαμε. Να ψάχνει να μας μειώσει άλλους παίκτες γιατί έχω μία τις καλύτερες άμυνες σε Ευρώπη. Εγώ δεν μειώνω κανέναν. Εγώ ερωτώ σε όλο το λαό του ΠΑΟΚ όταν βγουν στο ραδιόφωνο να μιλήσουν και ανοίξουν. 33 είναι ο Ιγκλέσιας. 33 είναι μόνο. Δεν είναι 37. Για μεγάλος, πιο μεγάλος. Πιο μεγάλος είναι. Ναι. Πότε είναι 33, δηλαδή, πότε είναι γεννημένο. 33, θα σου από πω. Πού είναι 33. Θα σου πω τώρα. Εγώ λέω ότι 35, 36. Πώς είναι 33. 36, Κωνσταντίνε. Πότε γεννήθηκε η μάνα του τον γέννησε. Τώρα θα δούμε πότε γέννησε η μάνα του. Σε ένα δευτερόλεπτο. Μέχρι να δεις πότε γέννησε η μάνα του τον Ιγκλέσιας. Για πες. Γερόνιζαν ο άνθρωπος. Γερόνιζαν, βέβαια, δεν το συζητάμε. Εγώ θα σε ρωτήσω και εσύ και όλο το λαό του ΠΑΟΚ. Για πες. Αν με τον Μίσιτς, με τον Μίσιτς λέω, με τον Σφιντέρσκι και με τον Αχπόπ, του χρόνου χωρίς μεταγραφή τη βγάζετε. Όχι, δεν τη βγάζουμε. Α, δεν τη βγάζετε. Το λέω εγώ, δεν πες αυτό το φλόρο που σε στέλνει το μήνυμα. Όχι, δεν τη βγάζουμε γιατί αν θέλουμε γιατί να είμαστε. Ο Ιγκλέσιας είναι 33. 18 Απριλίου του 85, φίλε. Θα γίνει τώρα 34. 34 θα κλείσει, φίλε. Ναι, θα λέγεται 34. Όχι, πάντως. Ρε, φίλε. Πώς. Είναι 34. Θα τα κλείσει ναι. Και θα πάρει τα 35. Πώς είναι 33. Ναι, θα είναι 34 και μία ημερών. Και μία μέρα. Πώς είναι 33. Πού είναι, όχι 33, δεν είναι 34. Είναι. Πώς, τι διαφορά. 34. Ρε, εδώ η φτιά μου σωτηρία. Σωτηρούλα. Πήγε να παντρευτεί. Όπα, αυτό το θέλω. Και ο θείος ο Μπελελής χώρα του πουθενά. Έπαιζε ο πατέρας μου στον ΠΑΟΚ. Ναι. Παίζα στη Λεωφόρο. Μάστα. Και δεν θα πήγαινε στο γάμο. Γαμό το λέει, δεν πάω στο γάμο της ξαδερφούλας μου. Ήταν μεγαλύτερη, 10 χρόνια. Ναι. Γυρνάει. Έγινε ο γάμος. Πού έγινε ο γάμος. Όχι, δεν έγινε ο γάμος. Ένα χρόνο έκρυψε η σωτηρία από τον γαμπρό. Ένα χρόνο του έκρυψε η σωτηρούλα. Του κρύψε ένα χρόνο του γαμπρού. Το έμαθε. Πήγε μετά στον πλάκο σε μετά. Αυτά δεν τα κρύβουν. Κωνσταντίνο. Άλλα μπορεί να θέλει να κρύψει, αλλά τα χρόνια. Μπαμπα, μπούμπα. Μπαμπα, ήταν πιο μεγάλη θεία η σωτηρούλα. 10 χρόνια. 10 χρόνια τον έρχεται. Ζει ακόμα. Ζει ακόμα. Τον άλλον. Τον έστειλε. Σαν κυπαρίσια. Δεν ξέρω, δεν παντρεύτηκε ξανά. Α, δεν παντρεύτηκε. Τέλος. Γεια σα. Καλημέρα λέει. Ναι, παιδιά, θα πάμε και στο γκολ της ΑΕΚ. Σας θυμίζει, λέει, κάτι το δεύτερο γκολ της ΑΕΚ. Είναι offside. Τι είναι offside, αφού το πανηγύριζαν 2-0. Για εγώ σου το λέω. Ναι, εγώ πες έτσι, έχασα πρωτάθλημα όμως. Άντε πάλι τα ίδια. Γιατί πάλι τα ίδια. Είναι offside. Πάει προς την μπάλα. Ναι. Τελείως. Α, είναι offside. Βέβαια. Το μέτρησαν όμως. Αν πάει προς την μπάλα. Ναι. Και. Κινείται προς την μπάλα και είναι offside. Κάνει, τραβιέται όπως κάνει πέρσι ο Μάρκο. Τραβιέται για πάει να βάλει γκολ. Τραβιέται. Όπως τραβιέται. Όπως τραβήκε. Άμα τραβιέσαι δεν κάνει παιδί. Ναι. Άμα ορμήξει μέσα δεν το κάνει το παιδί. Τραβιέται ο Μάρκο. Ο Μαωρίσιο δεν τραβήκε. Τραβήκε. Πρέπει πήδηξε πάνω την μπάλα να την αποφύγει. Ο Μαωρίσιο πήγε με τα κούνη να βάλει την μπάλα μέσα. Α το τραβήκε. Τραβήκε προς τα μέσα προς την αιστεία. Εγώ ξέρω όταν τραβιέσαι δεν τραβιέσαι προς την αιστεία. Τραβιέσαι να πε πάσο δοκάρι να καρφωθεί. Έπρεπε να αποφύγει τα πάντα όλα να πούμε. Έσοπη. Καινούριο είναι αυτό. Κουνιάδι του κόκκινου να πούμε. Κουνιάδι του κόκκινου. Έσοπη να πούμε. Λοιπόν, να μείνουμε λίγο στα του ΠΑΟΚ στα άσχημα του χθεσινού αγώνα. Γιατί άσχημα. Δεν είχε κάποια άσχημα. Δηλαδή, δεν ήταν καλός ο ΠΑΟΚ. Φυσικά δεν ήταν. Δεν ήταν καλός. Αν εξαιρέσω... Ο ΠΑΟΚ δεν είναι καλός, ναι. Αλλά έχει παίκτες που κάνουν ιδιαίτερα διαφορά. Ιδιαίτερα από την πίσω γραμμή. Χθες ο Βιερίνα ήταν και εξτρέμ. Πρέπει να το κρίνουμε και σαν εξτρέμ χθες. Ήταν καλό σαν εξτρέμ. Εγώ στη μετάδοση του αγώνα το είπα δύο φορές. Σε άκουγα. Το θέλω αριστερό μπακ το Βιερίνα λέω. Σαν εξτρέμ έχω ερωτήματα. Σαν εξτρέμ. Σαν εξτρέμ χθες ο Βιερίνα σα δεν έπαιζε. Έκανε ούτε τα μισά που έκανε ο αριστερό μπακ. Αυτό είδα εγώ. Και η δεύτερη όση είναι μεταφόρ. Ναι.
Μεταφόρ. Αυτή είναι η δυο. Και η τρίτη ερώτηση είναι πώς σας φαίνεται ότι από όλα τα χαφ που ήταν στο μάτς, ο MVP είναι για μένα ο Ιγκλέσιας. Ο Ιγκλέσιας. Για σένα νομίζεις. Για μένα νομίζεις. Τελείως. Και μετά είναι ο Ιγκλέσιας, ο οποίος βέβαια πάει πάλι η κόκκινη, είναι απίθανος, έτσι δεν το συζητάμε. Ξέρεις γιατί έφαγε την κόκκινη. Γιατί. Από την κούρασή του. Γι' αυτό σου είπα. Γι' αυτό σου είπα, δεν μπορούσε να διαχειριστεί τις δυνάμεις του. Από την κούρασή του. Είναι φελός δηλαδή. Δεν μπορεί να ελέγξει τις δυνάμεις του, να τις κοντρολάρει, να φτάσει στο 95. Τώρα μας ακούει ο Βιερίνια και η σύζυγός του, η Βάσο. Και ο Βιερίνια τα έχει κάνει αυτά από το πάθος του. Ναι. Ο Βιερίνια είναι Βιερίνια όμως, φίλε. Θα έχει στα 70 κρεμάει ο άνθρωπος, δηλαδή τα έχει δώσει όλα. Φελό θα το πούμε. Ο Βιερίνια δεν γίνεται γιατί είναι 73-74, δεν το λέμε φελό. Τι 73. Δεν είναι ψηλός. Τι είναι εδώ, 67 είναι. Σιγά μην είναι και ένα 50. Λοιπόν, τον Μπέλκα τον έκανε σε ένα 80. Θα σου φέρω εδώ τον Μπέλκα στο τέλος χρονιάς, θα σας βγάλω φωτογραφία μαζί. Θα σας βγάλω φωτογραφία να δω. Όταν πάρει μεταγραφή μας κεράζει. Θα πάρει τον Ντάμπ για μας κεράζει. Θα σας κεράζει, αλλά θα σε βγάλω φωτογραφία μαζί εδώ στον τοίχο, μαζί με τον Μπέλκα, να βγει τη φωτογραφία, να δούμε ποιος είναι πιο ψηλός. Θα με βγάλεις. Ναι, θα γίνει χαμός, δεν το συζητάω. Λοιπόν. Δεν είναι ψηλός ο Μπέλκας. Σου λέω, είναι σίγουρα 1,75-1,76. Δεν είναι που το λες εσύ 1,69-1,70. Είναι 1,76, κάπου εκεί είναι. Πώς είναι ένα Μπέλκας. Είναι, τι να σε κάνω, ψήλωσε μετά τα 18. Τι να σε πω τι τώρα. Τι ήπιε, καρνέζον. Δεν ξέρω τι ήπιε. Λοιπόν, εμείς μαζεύουμε, ζαρώνουμε. Εμείς μεγαλώνουμε, ναι, σωστά μεγαλώνουμε, δεν το συζητάμε. Ζαρώνουμε. Λοιπόν, ναι. Είπαμε για τον Ίγκασον λίγο, θέλω να σχολιάσουμε. Τι Ίγκρασον. Έκανε 2-3 λαθάκια αυτός. Εγώ θα ψάχνω τα ψεγάδια τώρα. Ο Ίγκρασον. Ναι, ένα ήταν ο Ίγκρασον, ένα ότι ο Βιερίνια εμένα μου αρέσει πολύ περισσότερο πλέον από πίσω. Ο Ίγκρασον ναι. Δηλαδή άμα κάνει 2-3 λαθάκια. Με τον Πανιόνιο που είναι Πανιόνιος κάνει άλλα 2-3 λαθάκια. Ναι. Με τον Μπερνάιο Καμαρά με τρίπλα στο μικρό το χώρο. Ναι. Ξέρω εγώ τι να πω, να βάλω ένα ερωτηματικό. Έχει ένα τεράστιο μειονέκτημα. Τι είναι το μειονέκτημα. Πρέπει να είναι αψεγάδια σε όλα τα μάτς γιατί ξέρει την μπροστά του έχει δύο βουνά. Που θα τον φάει ο Πάγκος. Βρε τι βουνά και πώς, δεν έχει. Βγάζει Κρέσπο Βαρέλαση τώρα, του βγάζει. Δεν το βγάζει. Ναι, όταν θα μπαίνει λοιπόν ο Ίγκρασον, πρέπει να δείξει ότι είναι super hour, ρε παιδί μου. Και τον έπιασε το άγχος. Δεν ξέρω αν τον έπιασε το άγχος, δηλαδή, αλλά όσο να είναι, εντάξει. Έχει. Και ας πάρει ένα χαπάκι με αυτά που δίνει ο Κάζης. Ο Κάζης. Θα του φύγει το άγχος. Μάλλον εδώ με τον κόκκινο χθες. Κατόρθωσε ο κόκκινος ο φελός. Τον Κάζη τον ήρεμο, την ψυχούλα αυτή. Τον Κάζη το παουξάκι μας. Ο Κάζης άμα τρελαθεί με τον Πάοκ. Ωραία εκπομπή, μ' άρεσε πάντως. Να βγάλει κανένα όπλο εδώ και να πυροβολάει. Μ' άρεσε χθες πάντως η εκπομπή. Μα η ίδια τώρα, ναι. Γρηγόρη, να είστε τώρα. Ή μισθεύετε δηλαδή εσείς που δεν έχετε λεφτά να πληρώσετε. Καλά τα έλεγε. Τι πιο βάζει εμείς και του βρίσκετε τη μανούλα του. Καλά τα έλεγε και πολύ ωραία εκπομπή να ξέρεις. Γιατί σε έλεγες θες πάει εκπομπούλα, ήταν πολύ ωραία. Ήταν επικοδομητική εκπομπούλα. Λοιπόν, θα επιστρέψουμε να δούμε φίλες και φίλοι. Τα υπόλοιπα του χθεσινού ΠΑΟΚ Αστέρας 2-0. Να πάμε λίγο στην ΑΕΚ, να δούμε λίγο πρωτοσέλιδα, να δούμε τι γίνεται και στο στρατόπεδο του Άρη, όπου πρέπει να αποφασίσει για κάποια σοβαρά θέματα. Αλλά μέχρι να φτάσουμε ως εκεί, να σας ενημερώσουμε ότι τις Κυριακές καλό να κερδίζουμε. Το λέμε συνέχεια, αλλά δεν ισχύει μόνο για το γήπεδο αυτή η ευχή. Να κερδίζουμε και σκληρώσεις του Ρίτζεσι Καζίνο. Κάθε Κυριακή έχουμε Super Sunday κληρώσεις που μοιράζουν το λιγότερο 500 ευρώ μετρητά. Από τις 4 μέχρι και τις 11 έχουμε κάθε ώρα κληρώσεις. Αν δεν βρεθεί νικητής, το ποσό μετατίθεται στην τελευταία κλήρωση και το ποσό φτάνει τα 4.000 ευρώ, παρακαλώ. Είναι πολλά τα γκολ, πολλά και τα μετρητά. Πολλές και αθλητικές ειδήσεις Μαράγδα Μπασάκου. Θα επιστρέψουμε, θα τα ξαναβάλουμε τα γκολ μετά το break. Που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε. Που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε, που πονάνε. Ο τρίτος κύκλος των προγραμμάτων Wind Young Talents Graduate Training Program επέστρεψε και η εταιρεία προσκαλεί ταλαντούχους νέους έως 28 ετών με μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών και ελάχιστη εργασιακή εμπειρία, λιγότερο από ένα χρόνο, να λάβουν μέρος σε ένα συναρπαστικό επαγγελματικό ταξίδι. Μέσω του προγράμματος η WIND ανασκοπεί και αποσκοπεί στην προσέλκυση υποψηφίων υψηλού δυναμικού και μέσω μιας δομημένης διαδικασίας επιλογής με σκοπό να ξεχωρίσει τους 10 πιο ταλαντούχους νέους. Μάθε περισσότερα και στείλ το βιογραφικό σου στο www.windyoungtalents.gr μέχρι τις 14 Απριλίου. Καλό πρωινό, καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Μετρόπολης ακούτε, Rap and Cool μέχρι και τις 10. Και γράφει εδώ ένας φίλος, cool, ξέρεις τι είναι αυτό που ενοχλεί, λέει περισσότερο, ότι ο ΠΑΟΚ ακόμα και όταν δεν παίζει καλά, κερδίζει. Αυτό είναι εύκολο. Εύκολο για τον ΠΑΟΚ. Εύκολο να το αναλύσεις. Να, πόσο να, έχει παίχτες με μονάδες. Όταν δεν έχει σύνολο μια ομάδα και δεν κερδίζει, πάει να πει ότι όταν δεν έχει σύνολο, δεν έχει σύνολο. Και δεν κερδίζει. Και δεν κερδίζει. Δεν έχει παίχτες με προσωπικότητα κτλ. Ναι. Ο ΠΑΟΚ δεν παίζει μπάλα.
Καλά, δεν το λες και κακό. Κερδίζει. Ναι. Γιατί δεν γίνεται να μην παίζει μπάλα καθόλου και να έχει αΐ το σερί. Είναι πολύ γυμνασμένο. Α, τα εύσημα δηλαδή στο Λουτσέσκο και στου συνεργάτε του. Στο βοηθό του. Του τα έδωσε χθε. Γιατί είναι πολύ δίκαιο, πολύ τίμιο. Ο Λουτσέσκο δεν άκουσε συνέντευξη τύπου. Άκουσε τι είπε. Πρέπει να ευχαριστήσω, λέει, και του συνεργάτε μου, γιατί ναι, όλε οι στατικέ φάσει ναι, είναι δουλεμένε στου συνεργάτε μου. Έδωσε μπράβο και στου συνεργάτε του. Εγώ τι λέω τόσο καιρό. Ναι. Εγώ είμαι προπονητή. Δηλαδή κάνω εγώ εκπομπή. Κάνω εγώ εκπομπή. Κάνει. Και αν με σώσει η τηλεφωνήτρια και ο Ιωάννη. Όλοι θα σε σώσουν. Όχι. Όχι, ε. Θα με βοηθήσουν. Σε βοηθάνε. Γιατί άμα δεν σου στείλουν τον Βασάκι, αν δεν σε ενημερώσουν, αν δεν σε κάνουν. Ναι, ναι, θα με βοηθήσουν. Αλλά δεν με σώσουν. Δεν το σώζουν για τον Λουτσέσκο. Δηλαδή και ο πιλότο. Ναι. Άμα πει ο πιλότο. Ο πιλότο. Τι να πει. Τον Boeing 747. Το παίρνει. Ανεβαίνω πάνω. Ευχαριστώ την αεροσυνοδό που με κρατάει το πόδι. Ναι. Ευχαριστώ την άλλη την αεροσύνοδο, ναι, με κρατάει το άλλο το πόδι. Το άλλο πόδι, ναι. Ευχαριστώ τον συγκυβερνήτη. Έχω απάντηση. Κάσε πω. Ναι, ναι, ναι. Ευχαριστώ τον συγκυβερνήτη. Ποιο συγκυβερνήτη. Άλλον πρέπει να ευχαριστήσω. Περίμενε. Σε ποιον πρέπει να ευχαριστήσω. Τον ιδιοκτήτη τη εταιρεία. Ούτε αυτό. Ναι, ποιον. Το μηχανικό που κάνει τσεκ δύο ώρες πριν πετάξει, ναι, ναι, για να είναι όλα συνεντέλεια. Περίμενε. Γιατί χωρί αυτό να τελείωσε. Άσε με να τελειώσει. Τελείωσε. Ευχαριστώ τον Αλφα βοηθό ηλεκτρολόγο με και εξετάρτα. Ευχαριστώ αυτό που μ' άλαψε του προβολεί για τα φώτα τη ομίγλη. Ευχαριστώ. Αυτόν ο οποίος μου πάτησε το κουμπί έτσι είναι η ζωή, για τον αυτόματο πιλότο. Έτσι είναι η ζωή. Εντάξει, έτσι είναι η ζωή. Πιλότε. Ναι. Πιλότε. Άντε πάνω δίγα καλά ο Τομπιάνγκη. Έτσι είναι άσε, η ζωή. Άσε με καλή. Ο Μάγκας, ναι, απλά, ναι, κάνει διαχείριση και τσεκάρει τους άλλους υπόλοιπους. Ναι. Γι' αυτό λέμε. Δηλαδή θα γινώσουν και εσύ πιλότος, θα σου πει ο άλλος. Είμαι εγώ γιατρός. Είσαι γιατρός. Είμαι γιατρός. Ναι. Και χειρίζω έναν. Εχειρίζεις. Σώνεται. Μπράβο, του βγάλα το οκίδιο. Σώνεται και για άλλα 10 χρόνια. Ναι. Ευχαριστώ την νοσοκόμα που έδωσε συνεργάτη, το ψαλίδι. Το ψαλίδι, το μαχαίρι. Ευχαριστώ την νοσοκόμα που έκοψε την αυτή. Βέβαια, ναι. Ευχαριστώ τον βοηθό, ναι, γιατρού. Ναι, αλλά αυτό πήγε και έκανε όταν έπεσε η πίεση του αλλού στα τρία. Βέβαια. Αναισιολόγο, βέβαια. Όλοι, ναι, βέβαια. Ναι. Γιατρέ. Αλλά ο γιατρό έκανε το κλικ. Ναι, αυτό, ναι, ναι, που το μάγει, τη μαγική κίνηση. Γιατρέ. Ο πιλότο ανεβάζει το αεροπλάνο και το προσγειώνει όμω. Τα κομβικά τα κάνει ο μάστερ, παιδιά. Τα άλλα θέλει περίγυρο. Ναι. Ο ΠΑΟΚ είναι σαν να έχει ένα μεγάλο αεροπλάνο. Άντε πάλι. Τα καύσιμα τα έχει βάλει. Τα έχει φτιάξει, να πούμε, όλα ο πρόεδρος, ναι, της εταιρείας. Ναι. Έχει 3-4 αεροσυνοδούς που σε χαλαρώνουν, σε κάνουν μασάζ. Μηχανική τα αεροπλάνα το έχουν τούρμπο. Ναι. Πατά τον αυτόματο πιλότο, ναι, και έρχεται ο πιλότο και λέει: σήκωσε το αεροπλάνο. Λοιπόν, ναι, ακούστε κάτι. Άντε, αυτά. Πάλι για τα αεροπλάνα. Αυτό για το. Ναι, αλλά οι πελάτε πίσω είναι όλοι αγαπημένοι, ευτυχισμένοι, ναι, ίσχυοι, ναι, κάθε καρέκλα. Χειροκροτάνε τον πιλότο. Και τον χειροκροτάνε. Ναι, δεν ξέρω όμω ότι. Γιατί του ανεβάζει και του κατεβάζει πολύ καλά. Δεν ξέρω ότι ο πιλότο είναι μούφα και όλοι από έτσι. Μούφα δύο ολόκληρα χρόνια μούφα. Ρε, εσύ δεν έχει κάνει ήττα άνθρωπο. Δύο ολόκληρα χρόνια είναι σαν να λέει βουλιουκλάκι. Τη μαχηγέρ μου, τη μαχηγέρ μου έκανε έτσι. Ναι. Ευχαριστώ τον Παπα Μιχαήλ που τον, ναι, είχα τσόντα γύρω-γύρω. Ναι. Ευχαριστώ τον Φίλο που μου έκοψε τον πισινό που ήταν χοντρός και παχής και με τον έκανε ίσιο. Ευχαριστώ τη σωσία μου, ναι, στις δύσκολες αυτές. Ευχαριστώ τον Κασκαντέρ. Τον Κασκαντέρ, ναι. Να σου πω, ρε Βουγιουκλάκη. Απαράτα μα. Ποιον θυμάστε όμως, τη Βουγιουκλάκη. Αυτό είναι. Εγώ είμαι εδώ για να απομυθοποιώ τι Βουγιουκλάκηδε. Α, γι' αυτό. Να απομυθοποιώ του Λουτσέσκου. Ευχαριστώ τον βοηθό μου. Φυσικά. Είπε ότι αυτά είναι. Λέει, πρέπει να ευχαριστήσουμε και τα παιδιά, λέει, που κάνουν τις στατικές φάσεις. Είναι όλες δουλεμένες. Ρε Κουλιανέ, με συγχωρείς. Ο Πάοκ έχει βάλει δύο γκολ. Θα είμαι εγώ προπονητής, ναι, σε ομάδα top. Πού να πάω. Γιατί έχεις εντύπωση ότι ο Γκουαρδιόλα δεν τα κάνει αυτά. Περίμενε, τι top. Ο Αντσελότη. Τι κάνει. Ο Σάρι. Ναι, ο Σάρι, ναι. Αυτό το λέσει. Ωραίος ο Σάρι. Ωραίος τύπος. Ξέρει ο ίδιος 62 κομπίνες σε στημένα χτυπήματα ο ίδιος. 63 μου είπε, ξέρω, Λουτσέσκου. Ναι. Μία παραπάνω το Σάρι ξέρει. Να σας πω, ναι, κάτι. Ναι. Αφού δεν παίρνετε προμήθειες, ναι, τι κάνετε αβάντα. Εγώ δεν κάνω αβάντα. Μα πόσο καϊβάγια. Εγώ κοντράρω το δικό σκεπτικό, ναι, μόνο και μόνο για ο να γίνει. Ο κόσμος ακούει τώρα. Ναι, καλά κάνει στο ο δρόμο. Ναι, ακούει. Δύο χρόνια ήδη το. Μας ακούει. Δύο χρόνια ήδη. Τώρα ξέχασα τι θέλω να σου. Α, τα δύο γκολ του ΠΑΟΚ χθες, ναι, μπαίνουν μετά από τι. Μετά από κόρνερ. Ναι. Άρα έχουν δουλέψει πάρα πολύ. Ποιο τα δούλεψε. Ο Λουτσέσκο είναι συνεργάτη του. Τι θα κάνει, πού θα σηθεί ο καθένα μετά από κόρνο όταν η μπάλα τη βγάλουν προ τα έξω. Ναι. Ο καθένα ξέρει πού θα κινηθεί. Ναι. Αυτά είναι του Λουτσέσκο. Ο Λουτσέσκο. Βέβαια. Αυτή τη σκάλη τη κομπή και στι δύο φάσει. Αλλά ο Λουτσέσκο είναι πράγμα. Ο Λουτσέσκου κάνει τις κουμπίνες, ναι. Ο βοηθός τις δουλεύει. Ναι. Ο Λουτσέσκου λέει: παιδιά, μετά από σημαίνει βάζα, κάνουμε αυτό και αυτό. Ναι. Δούλεψε τη μέτωπη με τον, ναι, βοηθό. Αυτό γίνεται. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ, ναι, είναι μια ομάδα, ναι, με καλούς παίκτες, καλούς βοηθούς, καλούς γυμναστές, καλούς μάγκερες. Και από εκεί και πέρα τα άτομα παίρνουν, ναι, το μάτς. Εντάξει, έτσι κάνουν όλες οι ομάδες σε όλο τον κόσμο. Ναι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πολλοί κόσμοι θα στην Τούμπα. Πόσοι ήταν δηλαδή. 22, 23, 19.
Όχι, 22-23. 22-23. 22-23. 19.30. Υπήρχε θέμα με τον περιφερειακό πάλι, θες, γιατί φτιάχναν έργα και ήρθαν όλοι μετά τις 7 και 10. Εγώ ήμουνα στο Καφταζόγλιο. Ναι. Έκανα προπόνηση, ναι, να πούμε. Ναι. Και στο γυρισμό πήγα από τον περιφερειακό να μου έρθω να κάνω εκπομπή στο Άρτη. Από, το, από εδώ μέσα. Ναι, ναι. Και στην κίνηση που έγινε στη μία είσοδο, φρακαρισμένη. Αυτό σου λέω. Ήρθανε πάρα πολύ μετά την έναρξη του παιχνιδιού. Γιατί έργα. Γιατί κάνανε θέματα πάνω. Πού στον περιφερειακό. Εγώ δεν είδα έργα να γίνεται. Και εκεί την ώρα, τι ώρα ήσουν, 7. 4.30 πήγα προπόνηση, 6 παρατέταρτο τελείωσα, 6 ώρα. 6 ώρα. Εσύ... Και δυσκολεύτηκα. Δυσκολεύτηκα. Εντάξει, ήταν και το για Κωνσταντινοπολίτικα, δυσκολεύτηκα πολύ να πούμε για να μην Ο Μπόλωνη πήγαινε θέατρο, λέει τώρα ο φίλος μας ο Λάκης. Ποιος πήγαινε θέατρο. Ο Μπόλωνη πήγαινε θέατρο. Έτσι ο Στέφεν σε ταβέρνη. Εσύ, ξέρω, προφανώς δεν λέει. Ναι. Ο Ίβιτς έβγαζε χαφ, δεν έχει φαντασία. Ο Λουτσέσκου είναι βουγιουκλάκι. Τι άλλο θα ακούσουμε από τον. Σπάρουμε έναν έναν. Για τους πάρουμε ένα έναν. Ο Ίβιτς καταρχήν τον θεωρώ πολύ σοβαρό προπονητή. Είναι, και τον είδα και του έδωσε και συγχαρητήρια. Και μιλήσαμε και κατηδία και του είπα κάτι κομπίνες. Πέδαρας ο Ίβιτς. Πεδάρας. Μόνο ένα λάθος έκανε. Του είπα. Ότι είδα κάποιες κινήσεις τακτικά στον αγωνιστικό χώρο και το ρώτησα πώς τις δουλεύει και τα λοιπά. Δεν είμαι αδιάβαστος εγώ. Ο Ίβιτς. Ένα λάθος πλήρως ο ΠΑΟΚ εξαιτίας του Ίβιτς, βέβαια. Το κουτάκι. Έπρεπε να το συνεχίσουμε το μάτς. Το κουτάκι έπρεπε να το συνεχίσουμε. Δεν είναι θέμα του Ίβιτς. Και ο Ίβιτς ο ίδιος πώς δεν είναι θέμα. Ένα λεπτό. Σε χτυπάνε σένα και θα πεις, όχι, θα το συνεχίσω. Ένα λεπτό, ρε φίλε. Ένα λεπτό. Δεν είναι ένα θέμα μόνο Ίβιτς, λες. Όχι. Ναι. Πήγε κύριος ο Κωνσταντινίδης 1,5 μέτρο. Ναι, πάλι με τον Κωνσταντινίδη, εντάξει. Είχε ο φίλος του Ζαχωράκη, κύριος ο Τζον Κρόκ, να πούμε. Τζον Κρόκ. Ο Τζον Κρόκ και του έλεγε πέσε κάτω, πέσε κάτω. Να είμαι εγώ Ίβιτς, εκεί φταίει ο Ίβιτς. Να με ένα 90 σαν τον Ίβιτς ένας πέδαρος, να με πει κίνημα ημού ο Κωνσταντινίδης πέσε κάτω, πέσε κάτω, δώσε χαστούκι, πέσε εσύ κάτω. Ναι, αλλά εκεί φταίει. Με αυτό σου λέω. Εκεί φταίει. Αυτό το λάθος γιατί. Σαν εταιρεία. Ναι, το πλήρωσα σαν εταιρεία. Σαν εταιρεία, μην βγάζετε το νερά σας απ' έξω. Δηλαδή δεν φταίει ο Ολυμπιακός, φταίει ο προπονητής που έπεσε με τον αναπτήρα εδώ πέρα. Εγώ διαβάζω μήνυμα πάντοτε. Αντώνη τώρα, του Σαρή. Δηλαδή λέει, όποτε λέει αποθεώνει Παντελίδη, Δόνη, Καλατζίδη, παίρνει και αυτός προμήθεια. Σου ανταποδίδει το ερώτημα μου έκανες. Εγώ πάω σε σένα στο ρεύμα. Αν ο Δόνης τακτικά. Ο. Πώς το λέμε τον άλλο, ναι. Καλαϊτζίδης, Παντελίδης, ο Καλαϊτζίδης. Το 4-4-2 που διδάσκει είναι το καλύτερο στην Ελλάδα. Ο Καλαϊτζίδης. Αλλά εγώ έχω τσακωθεί με τον Καλαϊτζίδη και το λέω τρελός. Εντάξει, έκαμε. Καλός, δημιουργικός τρελός όμως. Είναι τρελός για δέση. Καλός τρελός. Είναι ο καλύτερος προπονητής με τον Δόνη στην Αλφα Εθνική και ο Παντελίδης τρεις. Αυτοί είναι οι Έλληνες προπονητές. Ναι. Αυτοί οι τρεις Έλληνες προπονητές. Τους έχεις τους καλούς αυτούς. Ο Δόνης, ο Παντελίδης ναι. Και ο. Το Καλαϊτζίδης. Το Καλαϊτζίδης. Αυτούς, Ο Καλαϊτζίδης είναι να τον κάνει ηλεκτροσόκ με μεγαλύτερο βόλιο από ότι εμένα. Το Καλαϊτζίδη. Βέβαια. Αλλά γουστάρουμε τους τρελούς παραβατικούς. Εγώ με τους τρελούς θα πάω καλά. Τα πας καλά. Εντάξει, καλά, ναι. Τώρα με τον άλλο. Λουτσέσκου δεν τα πας καλά. Ο Λουτσέσκου. Ναι. Με 500 χιλιάρικα το χρόνο πόσα παίρνει. Να μην τα πάρει όλη η ομάδα πέρα. Ναι. Μην πάρει και να έχει τέσσερις βοηθούς. Ναι. Δηλαδή ο μάγειρας στο ξενοδοχείο. Κάτσε ρε φίλε. Δηλαδή, ο Γκουαρδιόλα που ξέρει πως βοηθούσε έχει 12. Ρε ο Γκουαρδιόλα. Α, ο Γκουαρδιόλα. Ο Γκουαρδιόλα. 12 βοηθούς. Η τακτική από τη μέση και μπροστά η City. Χαίρεσαι και τη βλέπει. Τη βλέπω τελευταία. 1-0 με πέναντι Μαϊμού. Τη Λίβερπουλ είσαι. Φυσικά και με λίγο. Ναι, αλλά τη βλέπω τελευταία τι κάνει. Ξέρεις τι σφυρίγματα έχει πάρει City. Από τη μέση και μπροστά οι 6 παίκτες. Και ξέρεις με ποιους παίζει. Με Περνάντο Σίλβα, με Σίλβα, με Αγκουέρο, με αυτούς παίζει. Και εσύ στην Ελλάδα εγώ παίζω με τον Τζουμπάκμον και με τον τέτοιο μου, εξεγωνίζεις. Και τι έχεις να αντιμετωπίσεις. Τον Καρασαλίδη. Τον άλλο τον Πλατιπόδη, τον Χατζησάη, από τα 100 μέτρα τα κάνεις σε ένα χρόνο. Δεν έπαιξε αυτός μαζί μου. Ποιον έχεις να αντιμετωπίσεις. Δεν παίζει αυτός. Τον άλλο 34 χρονών, τον Ιγκλέσιας, ο Μουνάφο 42 χρονών γέρος. Τι έχεις να αντιμετωπίσεις. Ο άλλος με ένα κόλο σαν Τσανουσάκιο. Ο Σέντερφόρο. Ο Τσούμπα. Ο Νασλίδης. Σέντερφορ. Δεν παίζουν αυτοί ρε εγώ. Τι να σε κάνω ρε Νίκο. Εγώ φταίω που οι άλλοι έχουν είναι έτσι. Αυτοί είναι. Δηλαδή οι άλλοι τα κάνουν, εγώ τα πληρώνω. Έχει να αντιμετωπίσει ομαδάρες εκεί πέρα. Αφού δεν σ' αρέσει ο Σαλάχ και ο Φιρμίνιο, λες είναι παρουγημένοι. Λάλλον είπα εγώ. Όχι. Εγώ είπα. Ναι, ναι. Ότι η Λίβερπουλ πάει από ένα δρόμο. Εγώ είπα ότι η Λίβερπουλ. Μια χαρά είναι και με αυτόν τον δρόμο. Μια χαρά. Δηλαδή, αυτό ξέρει, αυτό θα εμπιστευτεί. Στο Θεό που πιστεύει. Ναι. Δηλαδή ανάμεσα στη Λίβερπουλ και στη City. Σ' αρέσει η Λίβερπουλ. Όχι. Με αυτό λέω τι. Οπτικά. Ναι, οπτικά. Αλλά το ποιο θα το πάρει το πρωτάθλημα είναι άλλο θέμα. Ναι, βρε, και ουσιαστικά, ναι, ναι. Σαν θέαμα η City είναι πιο θελκτική. Δεν το συζητάμε. Δεν μιλάω για θέαμα. Ναι. Μόνο. Και μιλάω τακτική και. Τακτική. Ναι. Γι' αυτό είναι καλύτερη ομάδα στον κόσμο. Ποια παίξε City Πάουκ να δει τι έχει να γίνει τώρα. Με τον Λουτσέσκο θα τον κάνει τον Γκουαρδιόλα 3-2. Θα τον κουμπώσει. Ή άμα δεν του πάρεις ένα μάτσι του
του Λουτσέσκου στο τέλος της χρονιάς. Εγώ να τον πάρω. Αυτό θα με πάρει, ρε φίλε. Ένα γκολφ θέλω για πάρτι. Εγώ τον Λουτσέσκου τον κάνω μέσα αγωγικά αυτό το καλό προφίλ. Ναι, γιατί τον ξεφωνείς άδικα. Τον ξεφωνείς άδικα. Γι' αυτό το αναγκάζομαι να το κάνω. Τον ξεφωνείς άδικα. Ένα προπονητή που σε έχει δύο χρόνια ήττο. Θα σε ακούει ο Βιερίνια τώρα. Θα είναι πουθενά καμιά γωνιά ο Βιερίνια. Ακόμα τώρα δεν είναι, δεν πίνει προπόνηση. Ναι. Πούνε, θα σηκώσει, ξύπνησε. Θα πει είναι φίλος μου ο Κουλιανός, μην τον κολλάτε. Ναι. Θα πει άστε τον εκεί να λέω ότι θέλει. Ναι. Ναι, κατάλαβες. Εγώ σε κολλάω γιατί με κολλάς με τον Λουτσέσκου και δεν λες ένα καλό λόγο και όντως ο φίλος εδώ έχει δίκιο. Άσο να λέει, ξέρεις πότε θα πει καλό λόγο για τον Λουτσέσκου. Πότε. Όταν θα φύγει. Τι χαμογέλασες τώρα. Όταν θα φύγει, λέει, τότε λέει θα πει καλή κουβέντα για αυτό. Δεν πειράζει. Εσείς όταν πεθαίνει κανένα. Όπως κάνει για τον Ήβιτς. Γιατί όταν ήταν στον ΠΑΟΚ πάλι τον ξεφώνιζε, λέει, για τις αλλαγές. Τον Ήβιτς. Ναι. Τον Ήβιτς. Τον ξεφώνιζε για τις αλλαγές. Χα μπαίνει, χα βγαίνει, έλεγε. Αυτή την. Τον αφρό που έχει πάρει από τα μίντια και από σένα ο Ήβιτς. Από μένα πάλι συγκεκριμένα. Πώς το λένε, ο Λουτσέσκου. Δεν μπαίνει μόνο από μένα. Δεν τα έχει πάρει ο Φουκαράς ο Ήβιτς. Ο Λουτσέσκου τώρα χωρίς πλάκα. Και τον ανεβάζει που κάνουμε. Με το σπαθί του έχει κερδίσει τα πάντα. Να ξέρει. Τα προμόσιο, ποια σπαθιά. Με το σπαθί του. Φιλικά τα μάτς που του παίρνει. Με το σπαθί του. Και οι άλλοι είχαν φιλικά. Ο Λουτσέσκου όταν ήρθε εδώ πέρα. Στην Τρίπολη να παίξει κανονικά. Και ζορίστηκε τώρα. Εντάξει, άκουσα. Ήρθε ο Άρης να παίξει κανονικά. Ναι. Και ζορίστηκε. Ήρθε ο Ολυμπιακός να παίξει κανονικά, έφαγε τρίμπαλο. Μπράβο. Α, αλλά. Ναι. Αλλά. Ναι. Ναι. Το Λουτσέσκου, άμα πάρει εκπομπές πριν δύο χρόνια όταν ήρθε, από τον Ιούλιο που προσελήφθη μέχρι τον Νοέμβριο, τον ξεπάτωνα. Μη. Τι μη. Θες να βάλουμε εκπομπές. Μη. Βάλε τις εκπομπές να δεις ξεπάτωμα. Αλλά ο άνθρωπος με το σπαθί του, γι' αυτό σου λέω. Μας το έκανε τούμπα και μας έκανε ρόμπες. Τι να κάνουμε τώρα. Να πούμε ότι ο Λουτσέσκο μας το έκανε αυτό. Φυσικά. Φυσικά. Δηλαδή, πας στα Γιάννη να ανοίγουν οι άμυνες. Πας στην Ξάνθη να ανοίγουν οι άμυνες. Εγώ δεν είδα να ανοίγουν οι άμυνες εδώ. Στο 90 έβαλε γκολ ο Σβιντέρσκι. Το θυμάσαι. Ποιο που. Εδώ, πάω Γιάννενα. Τα Γιάννενα. Ναι. Ήρθαν με τα δεύτερα τα Γιάννενα. Α, τα δεύτερα. Δεν μπορούσατε να πάρετε τα δεύτερα των Ιαννίων. Ναι, ναι, ναι. Δεν μπορούσατε να πάρετε τα δεύτερα του Ατρομήτου. Ναι. Εκείνος ο Ατρόμητος όταν έρχεται στην Τούμπα κάνει κάτι αλχημίες. Ναι. Τι να κάνει άλλο, δηλαδή να σου πει πέρνα. Όντως και... λέει ο Καλατζίδης, ο Παντελίδης και ο Δόνης τα έχουν σαρώσει όλα. Ο κακόμενος ο Λουτσέσκου δεν κάνει τίποτα. Λέει εδώ ο φίλος μας ο Αντώνης. Ποιο είναι ο Αντώνης? Ένα φίλο, ακουρατή μα ακούει τώρα. Δηλαδή, ακούμε λέει για Καλατζίδη, Δόνη λέει και Παντελίδη και νομίζουμε ότι έχουν σαρώσει όλα και ο Λουτσέσκου προπονεί την τελευταία ομάδα. Τι προπονεί ο Παο, ο Λουτσέσκου. Τι, ο Λουτσέσκου τον πρώτο αίτη του ΠΑΟΚ εδώ και δύο ο χρόνια. Ο υπουργό λέει ότι είναι ο ΠΑΟΚ. Αυτή την ομάδα. Ο υπουργό να πει στο Φλαμπουράρι, πε να μου δώσει το πρωτάθλημα, μου κλέψανε. Αυτό να πει. Στο κλέψαν το πρωτάθλημα. Όχι, το κλέψαν. Όχι, κάζατε Μπαπέλ. Μου το πήραν ψυχρό κανονικά στα δικαστήρια. Αυτό να πει όπω υπουργό. Και σε αυτού που μου πουλάνε τρεφτή, μ' άφησαν. Με μείον δύο που ξεκίνησα. Με μείον δύο που ξεκίνησα. Και του έχω αφήσει 10 βαθμού πίσω. Με είμαι αίτητο. Στα κύπελα έχει βάλει. Τα πιο πολλά γκολ offside στα κύπελα τα έχει βάλει. Αλλά. Έχει βρει. Έχεις βρει την ΑΕΚ στο τελικό. Ναι. Έχεις βρει τον Παναθηναϊκό στα ημιτελικά. Ναι. Έχεις βρει το Βέρμπλουμ στον Εργοτέλ. Άτια αυτά τα βάζεις μέσα. Τι να σε δηλαδή βάλω. Άμα δεν κέρδισε ένα Εργοτέλ δεν θα ήσταν εδώ, πάλι θα περνούσα. Με πρώτος. Με goal of sight με τον Βέρμπλουμ. Ναι. Η ΑΕΚ πάλι από την άλλη μεριά. Εμένα... Να σου πω πως έφτασε και η ΑΕΚ στο τελικό. Ναι. Έσφαξε τον Ατρόμητο η ΑΕΚ. Α, δεν τα λες αυτά, μόνο για τον ΠΑΟΚ με λες. Εντάξει, ναι. Σφάξατε τον κόσμο. Δεν σε έβαλε γκολ ολόιδιο με αυτό που τους έβαλα εγώ πέρσι. Απαιτούμε λοιπόν από σένα και από την ΑΕΚ. Μάλιστα. Να μας δώσετε ένα θέαμα στο τελικό, σκερδίσει ο καλύτερος. Εγώ θα προσφέρω θέαμα, δεν ξέρω για την ΑΕΚ αν μπορεί. Η ΑΕΚ. Δεν ξέρω αν μπορεί. Δεν ξέρω. Άμα παίξει δηλαδή όπως και πέρσι που την έβαλα εκεί και την κοπανούσα. Χάπα, χούπα, πάρα από εδώ, πάρα από εκεί. Δεν ξέρω. Η ΑΕΚ χθες λοιπόν. Ναι, τι έκανε. Έκραξα τον προπονητή. Το Μανόλο. 5-3-2. 5-3-2. Με back. Ναι. Με back τον Γκάλο και τον Χουλτ, δηλαδή αμυντικά back. Τρεις στόπερ να παίξει να πούμε με την. Πες την ΑΡΕ. Με την Λαμία. Που έπαιζε με ένα φορ. Και η Χάβη, η Εξτρέμ ήταν πίσω. Και λέω αυτό ο Χιμένεθ πρέπει να έχει πάρει ναρκωτικά. Ναι. Δεν υπάρχει αυτό. Θα το δέσει, Φιόγκο, Λούτσι και αυτό. Τον αλλάζει όμως. Τον αλλάζει, ναι. Το αλλάζει. Κοίταξε να δεις. Στο κομμάτι αλλάζω την ομάδα μου τακτικά και τα λοιπά. Ο Χιμένεθ είναι καλύτερος από τον Λουτσέσκου. Εγώ βλέπω ότι ο Λουτσέσκου το έχει βελτιώσει πάρα πολύ και αυτό το κομμάτι. Mm. Και χθες το είδαμε πάλι. Τι έκανε. Το άλλαξε το σύστημα το αρχικό. Το 4-2-3-1, το έκανε 4-4-2. Κράτησε λίγο να δει τον Μπίσεσβαρ. Έβγαλε τον Μπίσεσβαρ, έβαλε τον Σβιντεύσκι, τον πέταξε στην πάντα. Κράτησε τον Βιερίνια, τον έβαλε και αυτό. Μήπως του τα είπε βοηθό στον πάγκο. Αποκλείεται. Γιατί τον ακούω ψιθυρίζει και. Να σου πω κάτι. Ναι. Και να έχει τόσο καλού βοηθού δίπλα σου είναι επιτυχία. Α, αυτό. Και αυτό είναι επιτυχία. Τελείωσε.
έπαιξε το σωστό άνθρωπο. Εσύ δεν διαλέγει του συνεργάτε να είναι όλοι ένα και ένα. Εγώ δεν. Εσύ δεν του διαλέγει. Εγώ. Ή έρχονται μόνο με το μαγνήτη. Εγώ δεν έχω συνεργάτε. Ναι. Εγώ δεν έχω μικρόφωνο να μιλήσω. Δεν έχει τον Άλεξ συνεργάτη. Δεν έχει τον Χατζινάκο. Εγώ έχω 86 κιλά και με δείχνει η κάμερα 180. Να με τρελάνει. Τι έχω εγώ, ρε. Θα σε κάνω κεφαλοκρίδα. Πε στο Χατζινάκο να φτιάξει την κάμερα. Ρε το μικρόφωνο χαλάει τρει φορέ την εβδομάδα. Ναι, οι συνεργάτε σου, ναι, εντάξει. Δουλεύει σε πιο αεροτεχνικό επίπεδο, γι' αυτό ρε. Ρε βγαίνει έξω και μου λένε ο Ρόγκορ μη έχει ρε. Πώ έδειξε την ώρα, εντάξει. Ναι, ναι, ισχύει. Δεν είσαι τόσο χάλια. Ναι, ναι. Κατάλαβε. Αυτό είναι καλό όμω για σένα. Ναι, βέβαια. Είναι καλό. Δεν είσαι τόσο χάλια ναι. Όσο φαίνεσαι. Ναι, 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 αυτό είναι καλό. Α. Γιατί όταν σε βλέπω από κοντά κερδίζει την πόση με τη μία. Ξαπλώνουμε όλοι μαζί μου. Ρε. Λοιπόν, ναι. Πάω κάκι θα έχουμε κατά 99% να κλείσουμε το φάκελο τελικό κυπέλλου. Ευτυχώ. Ευτυχώ. Θα δούμε τώρα που θα γίνει. Τέσσερα γκολ πανηγύρισα. Τι που θα γίνει. Ναι, για τον γκολ offside λέει θα πείτε τίποτα. Λέω φίλο. Είναι ένα γκολ το οποίο. Για ποιο γκολ offside. Του πάω και η ΑΕΚ δεν το σχολιάσαμε. Πόσο ήταν offside του Βέλεθ. Άμπραβο. Άλλο το offside είναι και αυτό. Α, τα είπε δηλαδή, εσύ. Ναι. Τα είπες εσύ. Ακούστε ρε κάτι. Αυτά τα στημένα τα offside 3 μέτρα και 2 μέτρα τα οποία μπορούμε να πούμε ότι οι διαιτητές είναι στημένοι. Τώρα άμα αυτήν το πόδι. Μαζί σου με πόντι. Η μύτη είναι ξέρω εγώ 20 πόντι. Ή και το Βέλεθ που offside, offside. Μαζί σου, μαζί σου. Άστε το τώρα αυτό τώρα. Και να σου πω και κάτι. Η αμφιβολία. Πρέπει είναι να πηγαίνει υπέρ του επιτιθέμενου. Αυτά θα λυθούν όλα με το ΒΑΡ. Μόνο το ΒΑΡ μπορεί να τα ξεχωρίσουμε. Ναι, μόνο εγώ το και VAR. Με ΒΑΡ, ναι. Το γκολ του Άρη. Ναι. Του ΠΑΟΚ χθες. Κάποια γκολ του Ολυμπιακού στον Πόντο. Ναι. Το γκολ του ΠΑΟΚ χθες. Ναι. Θα τα μέτραγα. Θα τα μέτραγε. Ναι, θα τα μέτραγα. Γιατί είναι φάση που είναι στην ίδια ευθεία, απλά προεξέχει ένα σημείο του κομπιού σου. Δεν είναι δηλαδή να πεις ότι παιδάκι μου τι εξόφθαλμα αυτό κτλ. Λίγο δηλαδή είναι δεν είναι να το ξαναδώ κτλ. Άστο να μπει. Μαζί σου είμαι σε αυτό το κομμάτι. Θα πάω τώρα να πω τώρα εγώ ότι ο ΠΑΟΚ ευνοήθηκε χθες. Ανόητο είμαι. Όπως λέγαμε ότι και ο Άρης άξιζε να πάρει το Χ και έβαλε ένα γκολ το οποίο okay, ήταν μπροστά, αλλά τι να κάνουμε, έπρεπε να το βάλει. Το ίδιο πούμε και χθες. Μακάρι τα λάθη των διαιτητών. Να είναι αυτά. Είναι αυτά. Ναι, συμφωνούμε. Μακάρι, σε όλα τα μάτια. Συμφωνούμε. Και του Ολυμπιακού. Ναι, και στον Ολυμπιακό. Και σε όλες τις ομάδες. Βέβαια. Μα ο ΠΑΟΚ έχει φάει τέτοια γκολ κι άλλα και με τον Άρη και με τον Μπας Γιάννενα έχει φάει τέτοιο γκολ. Δεν με ενοχλεί. Ναι, τι να κάνουμε τώρα. Τα, επειδή το βάλω πάνω τώρα να το πούμε για. Έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, θα επιστρέψουμε μετά τον break γιατί πήγε 9 Κωνσταντίνε. Πήγε 9, πρέπει να πάμε σε. Χαρά ο Ποκολόκο. Ο Ποκολόκο, χαρά. Χαρά. Αφού θα φάμε κάτω, πάμε κυφισιές, θα πάμε γλυφάδες, θα πάμε να φάμε, να δούμε το ματσάκι, θα γουστάρουμε. Γκολ, φώναζε πουλιά, ναι. 3-3 θα κάνεις. 3-3. Και μετά ξέρεις, δεν έχω σχέση. Μετά έχω δεσμό με την ΑΕΚ. Δεσμό, δεσμό έχω μετά. Προκαλείς τώρα. Τι, φίλε, τι προκαλώ. Αλλά... Τους το λέω, δεν τους φοβάμαι μέσα στο σπίτι τους. Θα ξαναπάω γιατί με λοιπόν, κλάσσα ανώτερο. Τελευταίο δευτερόλεπτα. Ναι. Είδα την κερκιδάρα του ΠΑΟΚ χθες. Γούσταρες. Και κάθομαι να δω και να μιλήσω την ΑΕΚ. Αυτό το πράγμα, φίλε, σαν να παίζει ο εθνικός στο Καραϊσκάκι. Ήταν μουδιασμένοι γιατί φάγαν κουτουλί στο μπάσκετ. Εγώ θέλω να είμαι δίκαιος. Θέλω να είμαι δίκαιος. Φάγανε κουτουλί τρελό στο μπάσκετ. Και όπως ήταν στο μπάσκετ πήγαν στο μπάσκετ. Ερχόμουν από το Καφτατζόγλιο και έφαγα μπλοκάρισμα. Κόντεψα να χάσω την εκπομπή. Ναι. Και στο ΆΚΑ είναι άδειο. Η κερκίδα δηλαδή. Ήταν στο μπάσκετ. Η ψυχολογία ναι. Γενικά του ΠΑΟΞΗ έναντι του ΑΕΞΗ και του Ολυμπιακού. Το ΑΕΞΗ θα πω εγώ. Τεράστια διαφορά. Είναι τεράστια διαφορά. Θα χτίσουμε γήπεδο. Είναι τεράστια διαφορά για γιατί Σοφιά, το βλέπουμε ναι. Και στο χορτάριο. Ναι. Έχει άλλη ψυχολογία. Και γενικά του βλέπει στον δρόμο του Παοξίδε. Είναι άνεμο. Αέρας. Είναι αέρας. Άνεμο. Σε βλέπω εγώ τώρα. Ναι, και θα φάμε τώρα κάτω, θα φάμε εκεί τα σουτζουκάκια μα. Τα μπεργκεράκια μα. Δεν έχω σουτζουκάκια. Έχουν τα κοντοσούλια. Και μπαπ έχουν. Και μπαπ θα φάμε, ναι. Τι Κυριακέ, φίλε και φίλοι, είναι πολύ καλό να κερδίζουμε. Το λέμε διαρκώ. Γιατί έχουμε κληρώσει το Ρίτζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκη. Κάθε Κυριακή έχουμε Super Sunday κληρώσει. Που μοιράζουν το λιγότερο 500 ευρώ μετρητά με τη μορφή του jackpot. Από τις 4 το απόγευμα μέχρι και τις 11 έχουμε κάθε ώρα κληρώσεις. Και αν δεν βρεθεί νικητής, το ποσό μεταδίδεται στην τελευταία κλήρωση. Έχουμε 4.000 μετρητά για να φύγετε κούκλος από το καζίνο. Πολλά γκολ, πολλά μετρητά. Θα πάμε σε Κωνσταντίνο Βαραγιάννη με πολιτικό δελτίο ειδήσεων. Θανάση ζητάνε τα γκολ, θα τα βάλουμε μετά κάποια στιγμή. Έτσι, πάμε. Η νέα πολύ αναμενόμενη σειρά Huawei P30 είναι διαθέσιμη με απίστευτο deal στα καταστήματα Wind. Αποκτήστε τώρα το νέο Huawei P30 και P30 Pro σε ένα κατάστημα Wind, διότι εδώ θα βρεις και έως 48 άτοκες δόσεις, δηλαδή από 15-60 το μήνα. Και το αποκτάς πιο οικονομικά με το πρόγραμμα επιστροφής συσκευής Bring to Save. Και σαν να μην έφτανε όλα αυτά, στα καταστήματα Wind θα βρεις και τις αυθεντικές θήκες της Huawei για να τις συνδυάσεις με το νέο σου Huawei P30 ή P30 Pro.
Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Μετρόπολης ακούτε. Rap and Cool και Καζαμπάκα στα πλήκτρα. Μέχρι και τις 10 θα πάμε μαζί. Μπήκαμε στο δεύτερο μέρος, Κωνσταντίνε. Έχουμε πολλά μηνύματα. Έχουμε ναι. αρκετά τα οποία. Τι λένε, τι λένε. Υποξής γουστάρ μου θα παίξουμε την ΑΕΚ. Αυτό λένε. Τι θέλουν να παίξουν. Ναι, ήθελαν ξανά μανά λέει, να ασχοληθούν μαζί. Τη δήλωση λέει του Μελισανίδη, λέει πώς τη σχολιάζεται. Θα πάμε και λίγο Αθήνα. Τι είπε άνθρωπος. Είπε εντάξει, θέλουμε το κύπελλο, αλλά δεν με χαλούσε λέει, αν πάρει το κύπελλο και καμιά επαρχιακή ομάδα λέει. Ναι. Ας το πάρουμε εμείς, άμα είναι αφού δεν το χαλάει. Επαρχία. Γιατί... επαρχία δεν μας θεωρούν. Ναι. Δεν πειράζει, ας το πάρουμε εμείς, αν είναι σίγουρο ότι είναι. Κοίταξε. Ναι. Αυτός τώρα σκέφτεται, άμα το χάσω. Ναι. Να μην πάω φανατικά, να κάνω τον κακόμοιρο. Α, έτσι ώστε να βρει τον κακόμοιρο. Σωστό. Έρχεται ένα χοντρό κόκαλο μετά πάνω μου. Ναι. Και αρχίζει φωνάζει και τα λοιπά. Εσύ σκύψε το κεφάλι και κάνω τον λες... κακόμοιρο. Ναι. Άμα τον εφηνιδιάσω, του ρίξω 3-4 γρήγορες και φύγω. Σωστό. Τουλάχιστον προλαβαίνω και φεύγω. Ναι. Άρα λες ότι κάνω τον κακόμοιρο. Άμα πάω και αρχίζω και τον φωνάζω το χοντροκόκαλο, άτερε χοντροκόκαλε, θα σε σκίσω. Αφού θα φαστουλούμε, θα σε κάνω μαύρο, φλεμαρέ θα σε κάνω. Έτσι κάνει ο Μελισανίδης. Εντάξει. Βρήκε το χοντροκόκαλο. Είναι σκεπτικό αυτό, βέβαια. Βρήκε το χοντροκόκαλο, τον πάω τώρα να πούμε και τα λοιπά. Και σου λέει κάνω τον κακόμοιρο. Δεν θα κάνω δηλώσεις αυτά. Θα δώσει και εντολή εκεί στην ώρα για σπορ στο ξύδι να πούμε και στους άλλους. Θα πάμε τώρα λίγο στον τύπο των Αθηνών. Να γράψουν την Αγία Σοφιά και τα λοιπά. Ή ούτως ή άλλως ο κόσμος τους είναι να με κρύος. Δεν βλέπεις. Εντάξει, θες είχα και τον μπάσκετ, εγώ τους καταλαβαίνω. Φάγανε κουτούλι τελευταίο δευτερόλεπτο φάγανε καλάθι. Και αποκλείστηκαν. Καλά θα πήγαιναν Final Four. Να μην δεν σ' αρέσει τον μπάσκετ. Το μπάσκετ ναι. Να χάνουν. Είδα 18.000 κόσμο οι 25 να έχουν. Και μετά πήγαν στο ΆΚΑ. Όσοι ήταν σχεδόν στο, ναι. στο μπάσκετ πήγαν μετά κάπου. Γιατί είχε 18.000 η ΆΕΚ. Είχε 18.000 στο μπάσκετ. Στην μπάλα τίποτα δεν είχε. Είχε εσύ. Ούτε 12 δεν είχε. Είχε κοντά σε 20.000. Όσοι ήταν στο μπάσκετ πήγαν 20.000. Λοιπόν, πάμε γρήγορα μία βόλτα στον τύπο των Αθηνών μια που με πήγε από εκεί. Sport Time τελικός φωτιά. Α, και ΠΑΟΚ πήρα μεγάλο προβάδισμα πρόκρισης και έχει ναι, λέει, το τελικό μάνταλο φωτιά. Τελικός ναι. φωτιά. Ωραίος. Θα πουλήσει, θα έχει τζέντρο. Τώρα το θέμα είναι πού θα γίνει. Ναι. Βάζω πού μια... το δίκιο να γίνει. Το δίκιο που είναι να γίνει στο Καφταζόγλου. Γιατί. Γιατί δύο, ένα παίξαμε στο Βόλο, okay. Ένα μέσα στην έδρα του, που εγώ λέω εντάξει δεν είναι το γήπεδο. Ένα να γίνει και σε ένα οδέτερο τη πόλη μα. Χαριλάω. Και χαριλάω, μα θες, αλλά δεν έχω πρόβλημα. Μια χαρά. Ωραία, θα καλή φάση να σηκώσει και πρωτάθλημα και κύπελο. Χαριλάω. Χαριλάω, αλλά δεν θα πρόκειται να γίνει αυτό. Εδώ... Γιατί να μην γίνει. Δύσκολα, δεν γίνεται. Ας πούμε μικρό και δεν είναι το χαριλάω. Γιατί δεν στη λεωφόρα δεν έχουν γίνει τελική. Παλιά. Άλλες εποχές. Δεν βοηθάει έχουν και το Βικελίδης και σαν χωρητικότητα και δεν βοηθάει και σαν χωροταξικά δεν βοηθάει. Δεν βοηθάει. Είναι πιο επικίνδυνο. Το Καφαντζόγλου είναι. Ανοιχτούρα πιο ανοιχτούρα. Πιο ανοιχτούρα. Ναι. Το ναι. δίκιο, Καφταζόγλου. Καφταζόγλου. Το δίκιο. Αλλά δεν πειράζει. Δεν σε νοιάζει. Μου άρεσε που εκεί κάτω. Α σε κάνουμε κάτι ταξίδι. Ναι, ναι. Να πάμε. Λες εκεί κανένα Κατάρ. Γιατί το συζητάνε οι άλλοι κάτω. Εγώ λέω ότι θα γίνει στην Κρήτη. Κρήτη? Ναι. Α πάρουμε και τα μαγιό μας. Κάνουμε και βουτιές. Έχω μετά. Την εντύπωση ότι θα γίνει στην Κρήτη. Και το κακό για μένα είναι ποιο. Όχι. Oh. Πρέπει να πάρω. Εσύ εγώ πρέπει να πάρει πολλές προφυλάξεις. Πρέπει να πάρω το πλοίο. Ένα προφυλακτικό ολόκληρο να πάρει να το βάλει πάνω σου. Τι πλοίο. Αεροπλανάκι, θα σε δώσω εγώ φαρμακάκια. Αυτά θα πάω σε ένα αδερφούλα που το δώσει εδώ αυτό κοίταξε το μαγικό. Τώρα η κριτική, ναι. εγώ του ναι. βρίζω. Ναι. Έχουν πολύ άγρια ένστικτα. Σκυλιά κρεμάνε από τα ναι, ναι, εντάξει, είναι. Τώρα ρίξανε. Χλώριο, χλωρίνη ρίξανε. Πού? Σε... όχι όλοι όμως. Αυτοί που είναι απομακρυσμένοι από τον Θεό δεν είναι όλοι. Δεν είναι εντάξει τα μυαλά του. Λε, το λέω εγώ να το ξέρει. Είναι πειραγμένα λε. Όχι όλων. Εγώ επιμένω. Έχω γνωρίσει. Καλύτερου κριτικού. Ρίξανε να πούμε σε ένα. Πού ρίξανε, για πες έχει μια είδηση εδώ, ναι. Χλωρίνη. Χλωρίνη για να πούν τα ψυχιά. Για τα πουλιά και τα ψάρια και να πούν. Έλα ρε φίλε. Μόνο στην Κρήτη γιόνταν. Έλα ρε φίλε. Δηλαδή ψυχούλα. Δηλαδή στη, η κακοψυχιά στην Κρήτη. Ναι. Μιλάμε για κακόψυχου ανθρώπου. Ναι, αλλά ξέρουμε αν το έριξε κριτικό. Μα αν το έριξε ένα οποιοδήποτε. Ένα τουρίστα. Ένα περαστικό. Μάρτιο μήνα ήρθε τουρίστα να ρίξει χλωρίνη στο αυτό. Κρήτη είναι άλλο κράτο. Και Μάρτιο έχουν τουρίστε αυτοί να ξέρει. Εδώ δεν παίρνει μα σκοτίνα τώρα ρε σε τέτοια περίοδο. Καλά η σκοτίνα είχε κάτι πολωνεζάκια τώρα που πέρασε. Το τέτοιο, είχαν κάτι Εράσμους. Κάτι Αιγύπτιος από την Πολωνία έχει εκεί. Η Κατερίνη είναι. Οι Πολωνοί έχουν ανέβει, έχετε, φίλε, πολλά βιωτικά επίπεδα πάνω από εμάς. Έχετε πολύ γύφτο τουρισμό εκεί στην Κατερίνη. Άντε πάλι, φαγώθηκε σε. Όλοι οι γύφτοι των Βαλκανίων κατεβαίνουν εκεί στην Κατερίνη. Θάλασσα βρώμικη. Άσχημη πόλη Κατερίνη. Δεν έχει δει άσχημες πόλεις και άσχημες θάλασσες. Πα κάτω στην Ιταλία. Παραλία Κατερίνη. Κουτούσαν στο θερμαϊκό και πλήρωναν. Παραλία Κατερίνη. Εντάξει, δεν είναι καλή θάλασσα. Εγώ μαζί σου. Πλάκα με κάνεις τώρα. Αλλά όταν άμα είδα. Είχε, άμα είχε η Κατερίνη θάλασσα με το συνδυασμό με τον Όλυμπο. Θα γινόταν χαμό. Φίλε, το καλοκαίρι είδα να πληρώνουν 5 ευρώ για να βουτάνε στο θερμαϊκό στο Παλέρμο κάτω στην Ιταλία. Τι μου λες τώρα. Πλήρωναν.
Λέω, παιδιά, εγώ άμα θέλετε μου τα κουτάκια. Ναι, πλήρωνα 5 ευρώ Ιταλία. Εμείς είμαστε και ανόητοι. Ναι. Γιατί τον Όλυμπο δεν τον εκμεταλλευόμαστε τουριστικά. Ισχύει αυτό. Γιατί είναι κάτι οργανώσει, κάτι τρελή εκεί. Που ξέρεις, πάνε κάνουν διονυσιακά τέτοια. Ξέρεις, ποιοι πάνε εκεί. Ποιοι, 12 κάτι τρελή 12 θεατέ. Γδίνονται, κάνουν και όρια. Αλλά. Ο Δία Ήρα λέγεται. Πάρ τον κόλλε ένα μηδέν. Τα ξαναδεί. Η θρησκεία σα. Ναι, αλλά. Των Ελλήνων. Η πρώτη θρησκεία σα, η κανονική σα θρησκεία είναι. Ειδικά εσύ που είσαι. Δεν ξέρω εγώ. Έβγαλε τα μπέλα. 1030 θρησκείε. Ελληνικά δεν μιλά τώρα. Έτσι μου ήρθατε. Ε, αυτή τη φανέλα είναι. Ποιο είναι αυτή η φανέλα. Από πού τη μούρζεψε. Τη μούρζεψα. Από πού. Κάπου τη μούρζεψε. Ξέρω εγώ. Αλλά. Λοιπόν, έχουμε νικήτρια σήμερα. Ναι. Σ' άκουσα τα σάλια σου χθες. Εντάξει, λίγο να βάλουμε λίγο. Και αυτά και οι γυναίκες. Και... Εσύ θέλει λίγο. Μια είσαι λίγο τσαχπίνης, λίγο έτσι. Σαλιάριδες. Λοιπόν, και αυτή η εκπομπή πουλάει στις κυρίες Τόδη Μαρία. Φόδη. Τόδη. Φόδη. Μα ερχόταν εδώ, μα τραγουδούσε. Δεν σου κάνω τον Άγιο. Τόδη. Τόδη Μαρία, μαράκι. Μαράκι. Έχει 30 λεπτά τι να πει. Πήραμε μαράκι. Εντάξει, όταν θα βγει καμιά κυρία, θα πω κοίταξε, κυρία Μαρία. Στι εκπομπέ μα είστε οι γυναίκε που ακούνε πάνω από 62 ετών. Έχει δίκιο. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Το μέσο όρο είναι λίγο αυξημένο. Αλλά... Όλε είναι. Α το πω τι ακροάτε. Πόσο χρόνο λε να είναι η Μαρία τώρα, η Τόδη. Μαρία Τόδη, έχει 30 λεπτά και για σένα 31. 64. Χείρα. 47 γολό. Τι 47. 47, 47 είναι σε ένα καφέ. 47 εγώ Πρόσεχε. Ναι. 64 λόγω. 64 εσύ. Συμπλόγω. Ναι. Το 95% των γυναικών που ακούνται Μετρόπολης είναι χείρες. Εφαγότητε. Και δεν έχουν. Έχουν, έχουν παντρέψει τα παιδιά τους. Ναι. Σεξ δεν κάνουν γιατί είναι γριές. Ναι. Και ακούν Μετρόπολης. Εντάξει, να κάνουν. Και δύο πράγματα κάνουν. Ναι. Πάνε ακούνε Μετρόπολης και πάνε στην εκκλησία. Εντάξει, άρα είμαστε λειτουργικοί, είμαστε χρήσιμοι. Όπως είναι η εκκλησία, είμαστε κι εμείς. Τώρα που είμαι σε εκκλησία. Δηλαδή, καμιά σεξοβόμβα δεν σε ακούει, κουλιά. Καλά, ναι, αυτό είναι μια αλήθεια. Τώρα που είμαι σε εκκλησία. Ο Πατριάρχης του Ελληνικού Βόλου χθες ευλόγησε τον συμπολίτη, τον Ηρακλή 3-0. Τον ψέκασε σε 45-50 λεπτά. Δεν πρόλαβα να πάνε. Έχω ένα φίλο. Πήγε 4,5 ώρα στο παλατάκι, 5 ώρα τέλειωσε λέει. Πατ. 25-12, 25-13. Πάτρε. Ο Πατριάρχης, ευλογεί ο Πατριάρχης. Γεμάτο λοιπόν, το γήπεδο, Όχι, 200 άτομα. Αφού εδώ θα πήγαινα στην μπάλα. Λοιπόν, Τόδη Μαρία, μαράκι έχει 30 λεπτά. Μαράκι. Ναι. Βρε αυτή 65 χρονών. Θα δούμε σε λίγο πόσο είναι. Μαράκι ήταν πριν 30 χρόνια αυτή. Θα δούμε. Κάτσε μα βγει κανένα πιπίνι τώρα εδώ πέρα και χάμε. Τι πιπίνι να σε βγει. Λοιπόν, γρήγορα. Πάω στο σούπερ μάρκετ και οι κυρίες με τραβάνε τα αυτιά. Εσένα. Δεν τρέπεσαι λίγο. Αυτό το κουέλοπο παιδί το Γρηγόρι. Δεν τρέπεσαι λίγο. Τον αγαπάνε τον Γρηγόρι. Γιατί είναι εκκλησία, είναι τον αγαπάνε τον Γρηγόρι. Ναι. Δεν είναι χαμηλών τόνων. Άμα τον πάρουν κανένα μήνα στο σπίτι, δεν τον αγαπάνε. Τον αγαπάνε τον Γρηγόρη. Τον αγαπάνε. Άμα τον πάρουν στο σπίτι, κανένα μήνα δεν τον αγαπάνε. Ντροπή. Ναι. Τελικώ φωτιά είπαμε Sport Time, έχει Μάνταλο και Μάτος πρωταγωνιστές. Το Μάνταλο στην πρώτη σελίδα τον έχει. Πρώτη Μούρη ο Καβούρη. Ποια εφημερίδα είναι? Sport Time. Ωραία, ωραίο προμόσιο να βάλει αυτή τη Μούρη πρώτη σελίδα. Ναι. Να οικονομήσει. Να οικονομήσει. Ναι. Η Sport Day έχει πάντως τον Πόνσε που βάλε τον κόλπο. Πώ είναι ομορφόπεδο. Και παιχταρά. Γαλανό μάτι, ιστορία, παιδαρά. Και παιχταρά. Και παιχταρά. Ποια πουλήσουν παραπάνω. Η Sport Day και Μάτος. Φουλ για double pack, η πτάμινη η ΑΕΚ. Εκεί στέκονται. Εντάξει, ωραία. Ο Πόνς είναι παιχταράς. Αν θέλουμε να τα λέμε όλα, έτσι, είναι παίκτης που εγώ δεν τον ήθελα με τρέλα στον ΠΑΟΚ. Απλά χαραμίζεται ο Λιβάγια σε μεγάλους χώρους στην ΑΕΚ. Αυτό δεν μου αρέσει. Και θα ήθελα αυτό το δίδυμο πιο που κοντά στην περιοχή να μου δώσει και θέαμα και γκολ και τέτοια. Να, ένα Πόνσε ήθελα τώρα έτσι που το λέω. Ένα Πόνσε, δεν τον θέλω. Πάνε πάρτονο. Το πάρω. Βέβαια, δανεικός είναι. Ναι. Δανεικός πάνε είναι. Πάρτονο. Πάρτε τον Πόνσε, παιδιά. Εγώ... Και κλείσαμε του Σέντερφορ. Εγώ θα έπαιρνα το Λιβαδιά. Το Λιβαδιά θα έπαιρνε. Ναι. Και το Κομπότη μαζί και όλου. Λιβάγια, παιχτάρα και αυτό. Εγώ το Λιβάδια θα έπαιρνα. Μπορεί να παίξει και το 4-4-2 όπω θέλει μετά. Ο Λιβάδια στον Πάο. Ναι. Πρώτο σκόρ του πρωταθλήματο. Ναι. Αλλά ο Λιβάγια έχει κάνει συμβόλαιο. Χαραμίζεται στην κούλα, χαραμίζεται. Έχει κάνει συμβόλαιο. Χαραμίζεται στην κούλα, στο λέω εγώ. Εμένα μου αρέσει πολύ ο Λιβάγια. Και εμένα. Αυτοί οι δύο είναι παιχταράδες. Δεν ξέρω ποιον να διαλέξω. Ναι, είναι πολύ καλή. Ναι, και ναι, ναι, να είμαστε τώρα και κάποιοι σοβαροί. Ναι, είναι πολύ καλοί παίχτες και στην καλή του μέρα μπορεί να σε κάνουν και σβαράλια κιόλας. Έτσι. The best λέει και έχει πάλι Μάτος και Πόνσε. Sport Time πώς την πάτησε και έβαλε το Μάνταλο, δεν ξέρω. Αλλά οι άλλοι έχουν Πόνσε Μάτος. Τους υπαλλήλους της Sport Time με πρώτη σελίδα το Μάνταλο. Ναι. Με τη Μούρη, ποιος θα πάρει την εφημερίδα. Στο Φως ασχολούνται με πολλά θέματα. Τρόπο ζωής Ολυμπιακός, ο δανεισμός, η δεξαμενή δανεικό. Να είχαμε να λέγαμε, όχι κάτι ιδιαίτερα μαναμάν. Το Φως ναι. Είναι σε δύσκολη θέση. Είναι σε δύσκολη πρώτον, θέση. Πρώτον, οι κοπέλες που είναι οι κόρες του κυρίου Νικολαίδη, του αείμνης του Νικολαίδη, παντρεύτηκαν Παναθηναϊκούς. Μόνο που έγινε αυτό εδώ, υπάρχει μια ψυχραμάρα. Ναι.
Δεν ξέρω τι έχει πάρει στο θέμα της κόντρας του Κόκαλη με τον Μαρινάκη. Ο Μαρινάκης κάτω γίνεται χαμός τώρα και ο Κοσκοτάς θέλει να γίνει για αυτό το δημοτικό σύμβουλο απέναντι στον Κόκαλη. Καλά κάνει. Ο καθένας θέλει. Όποιος έχει κλέψει τα πιο πολλά θα βγει. Αυτός θα βγει και πρώτο. Αλλά. Στην Ελλάδα, ναι. Αλλά. Ο Φρουρός μου λέει, άμα θέλετε παιδιά, έχουμε και εγώ μαζί σας Κρήτη, να μην φοβάστε. Αντέχει. Γομάρι. Κτίνος. Βάρ τον 10 μαζί να. Ναι, αλλά ο Ραπτόπουλος, άμα περπατήσει στο Ηράκλειο στην πλατεία Κορνάρου. Ναι, Κορνάρου σε Κορνάρου. Θα έρθουν οι Κορνάροι εκεί πέρα και θα με χτυπήσουν αλήθεια. Ναι, έχουμε Φρουρό, μη μας. Ξέρω εγώ τι λέω. Ελάτε Κεφαλονιά να δείτε θάλασσες, ρε παιδιά τώρα. Χωρίς πλάκα, εντάξει, η Κεφαλονιά είναι υπέροχη. Να πάμε στην Κεφαλονιά, εγώ στην Κεφαλονιά γίνω 8,5 ρίχτερ. Ναι. 8,5 λες. Πάω στην Κεφαλονιά. Όταν θα πας λες να γίνει χαμούλη. 8,5 ρίχτερ θα γίνει να πάω στην Κεφαλονιά. Ας καλύτερα να μην πάω. Πάμε να κλείνουμε λίγο με τον τύπο στην Αθήνα. Κύρικες λέει. Ναι. Στον Ολυμπικό και Ομοταδίο ασχολούνται με το. Η Μέτρο Σπορτ τι γράφει, η δικιά μας. Τώρα θα πάμε στο τέλος. Ο Παναθηναϊκός ασχολείται με το μάτς του Η Πράσινη με την Μπουντούζουν για να περάσει 8 της Ευρωλίγκα. Ούτε το νερό θα πληρώσει η Πράσινη. Η ώρα ασχολείται δική μας η Κούπα. Και έχει την ποδοσφαιρική ομάδα και από κάτω περηφάνεια για τη Βασίλισσα που είχε 18.000. Κάτι θα πουλήσει ο Ξίδης σήμερα. Θα πουλήσει γιατί ο ναι, Ξίδης, με χάσανε, ναι. Ο Ξίδης στεναχωρέθηκε γιατί θα πουλούσε παραπάνω, μα κέρδιζε η ΑΕ. Και η Μέτρο Σπορτ έχει double σε λέω. Έτσι ναι. Με τον. Έξυπνο το λογοπαίγνιο. Έξυπνο, βέβαια, πολύ έξυπνο. Έξυπνο το λογοπαίγνιο. Και από κάτω έχουμε τεστάρει και αποφασίζει ο Άρης σε προτεραιότητες και επαφές με τους παίχτες των οποίων λήγουν τα συμβόλαια. Η διάθεση ο Παντελίδη για αλλαγές ενώπιον του Παναθηναϊκού. Κοιτάζουμε λίγο και το αύριο στον Άρη. Ναι. Ο οποίος θα πρέπει να δει τι θα κάνει με κάποιους δανεικούς. Mm. Πώς θα κινηθεί. Έχει ροζ, έχει χρόνο. Σήμερα ναι. Στις 2 η ώρα είναι ένας ημιτελικός K15 παίζει ο ΠΑΟΚ με τη Λαμία. Ναι. Και στις 6 παίζει ο Άρης με τον Παναθηναϊκό. Ναι. Είναι ενδιαφέρον με την έννοια ότι. Ναι. Και ο ΠΑΟΚ και ο Άρης έχουν καλά τμήματα υποδομής. Ούτε οι θείες των ποδοσφαιριστών. Δεν θα πάνε, θα πάνε. Ναι, δεν θα πας. Στη Λαμία γίνεται το όλο σκηνικό, έτσι, ο γήπεδο του Πανετολικού, αν δεν κάνω λάθος. Η Λαμία. Ναι, είναι Ασχημούπολη. Ασχημούπολη. Ασχημούπολη όσο λίγες. Ασχημούπολη και εκεί είναι οι άνθρωποι λίγο βάρβαροι να πούμε. Περίεργοι, αλλά πήγαμε εκεί όμως. Δεν μας σας. Πήγαμε εκεί. Λάρισα δεν πάμε γιατί δεν μαζί μας. Λάρισα δεν σε παίρνει να πάτε. Ναι. Αν και χθες είχα το κολλητώσει το σιώπι στη Μαρμίτα. Τι λέει, για πες μου κολλητώσουν. Θα πάω με κασκόλ μου λέει. Και είναι και 1,5 μέτρο κερατάς. Δεν ναι. Δεν μασάει ρε. Δεν μασάει. Φυσικά δεν μασάμε. Δεν μασάει. Τι να μασείς. Λέει θα έρθεις μαζί μου να πούμε. Α, έτσι είπε. Λέω θες να έρθω. Ναι, σιώπις. Πάμε λέω. Ναι. Σε σουίτα άμα πάμε λέω ή στην Κερκίδα. Εγώ ψήνουμε πάντως να πάμε εκδρομούλα μαζί να κανονίσουμε εδώ μια διαπίστωση και να πάμε να βρούμε και τα πάω και μετά. Θα έχει πάω και εκεί. Εγώ λέω θα έχει 150, 200, κάπου θα, είναι, κάπου θα βρουν τον τρόπο να πάνε. Με κασκόλια. Δεν θα φωνάζουν, πάω κολλέ. Τώρα κασκόλια στην αρχή δεν γίνεται. Να έχουν γιατί θα του αφήσουν να μπουν. Ναι. Αλλά έχουν θα τα μετά. Θα τα βγάλουν μετά. Τα έχουν, Άμα το δω αυτό. Ναι. Άμα δεν δω όμω πάω εσύ εκεί θα σε κράξω να ξέρει. Καλά θα κάνει και με κράξει. Ναι. Καλά θα κάνει και με κράξει. Ναι. 100 κομμάντο. Με κασκόλια και τα λοιπά και να φωνάζουν, ναι. Θα υποκληθώ, θα πάρω ναι. Θα πεις σανίδα, κάμψεις, 40 κάμψεις. Σανίδα και 60 κάμψεις θα πάρω. Άνα κάμψεις. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Άλεξ λέει, παιδιά, κάνε λίγο ρε εσύ, ας κάνει λίγο Γρηγόρη Χατζηπαναγή να μας φύγει το σαγόνι από τα γέλια, που τον παίρνει έξω σε γραμματεία. Δεν με θυμάσαι. Εγώ δεν ξέρω, εγώ άμα ρωτήσω τον Σάβα και σε ξέρει τότε που λέω να μιλήσω. Άμα Σάβα, μην πει με ένα Σάβα, δεν ξέρει κόκκινο Γρηγόρη. Άμα μην πει, άμα ο Σάβα, κοίταξε, εγώ έπαιζα μπάλα μόνο. Ήμουν αυλάκα, γιατί ήμουν ηλίθιο για δυο λόγου. Γιατί, σε παρακαλώ, δεν παρακαλώ, είσαι ηλίθιο, βάθια μου. Εγώ ήμουν δυο φορέ ηλίθιο, γιατί μια παίξα Ηρακλή μόνο. Και μετά από εκεί και πέρα, η Σάββας δεν μ' άφησε να φύγω. Αλλά δεν μ' άφησε να κάνω και τον αρχηγό. Έκανε αυτός τον αρχηγό και εγώ ήμουν δεύτερος, δηλαδή τώρα σαν να πάει Λάρι Κίνγκ δεύτερος Ευρωπάκη, πρώτον Αναπτόπουλο. Τόσο βλάκας δηλαδή. Ποιο βλάκας πεθαίνεις. Θα με σπιστάνεις εσύ. Βάσκα δεν με ξέρεις αυτό. Εγώ δεν ξέρω, εγώ είχα ένα με κεφάλι μεγάλο με μουστάκι. Ήτανε. Είχε ταγκώσει τρεις σβέρκους. Είχε ταγκώσει τρεις σβέρκους. Αυτός μείνει με τα μουστάκια στο σβέρκο. Καθάριζε χειρούργος. Καθάριζε χειρούργος στο σβέρκο. Κάνε και λίγο τσαρούχα λίγο τώρα να κουμπώσει. Άστα τον τσαρούχα. Λοιπόν, μορτά, άκου τι είναι τώρα για μια που ευθυμίσαμε. Δεν... Κόκκινο, ακούω, δεν ξέρω κόκκινο. Ναι. Εγώ θα το ρωτήσω το Σάβα, ό,τι πει Σάβα. Ό,τι πει Σάβα. Άμα πει Σάβα, κόκκινο, εντάξει, εγώ μιλήσω. Αλλά ήταν έχει μια μπουστάκι, είχε ταγκώσει κάτι σβέρκι εκεί αυτό.
Έμεινε το μουστάκι σου. Δεν μου λες. Δεν μου λες τώρα. Άκουσα ότι τώρα συνεχίζουμε σε τέτοιο τόνο. Θα επιστρέψουμε μετά στα αθλητικά. Όταν έχεις εδώ πέρα κουβαλάς λεφτά μαζί σου. Κάποιες φορές κουβαλάς. Για να πας πληρώσεις λογαριασμούς όπως και εγώ. Πληρώνω, ναι. Λοιπόν, λίστες λίστεψαν on air ραδιοφωνικούς παραγωγούς. Βέβαια αυτό έγινε στη Βραζιλία. Δεν πίστευαν στα μάτια τους οι παρουσιαστές. Και οι καλεσμένοι που ήταν σε ένα talk show ραδιοφωνικό, την ώρα που κάνανε εκπομπή που ήμασταν εμείς τώρα εδώ, παπ ήρθανε τρεις θέσεις, μα λέγανε τι έχετε και δεν έχετε. Μας τους ψήρισαν. Γιατί εδώ δεν έγινε. Ναι. Και μάλιστα η ληστεία μεταδόθηκε ζωντανά μέσω Facebook. Φιλικά μπήκαν αυτοί μέσα στο στούντιο. Όχι ρε, κανονικά. Εδώ έκανε και κουμπούρια. Ναι. Βραζιλία, κανονικά. Μπάμπε, κουμπούρια, φέρτε τα λεφτά. Την ώρα και έκανα και live. Παρουσίασαν και κάμερα. Εδώ όταν έρχονταν οι Αριανοί, οι Παοξίδες, οι Εντάξει, εδώ έρχονταν. Εδώ ερχόντουσαν φίλοι για να διαμαρτυρηθούν κάποιες φορές, μια-δυο φορές. Κλέβαν κιόλας. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Κάτι ψηρίζαν. Κάτι ψηρίζαν, λες. Λοιπόν, φοβερά πράγματα. Έκλαψα με βάσια και κλαίει κιόλας ο λαό. Κλαίνε. Εγώ κόκκινο δεν ξέρω εγώ, αλλά άμα με δει Σάβα μιλήσω με κόκκινο, θα μιλήσω εγώ. Δεν ξέρω, αλλά με κεφάλι μεγάλο, μουστάκι και τα κόσκια τη Σβέρκου. Σβέρκου. Μα τόσα σβέρκια έπαθαν γκάγκρενα. Λοιπόν, φύγε, φύγε, αδεόφοβε. Τις Κυριακές είναι καλό να κερδίζουμε, το λέμε διαρκώς. Αλλά δεν ισχύει μόνο για το γήπεδο αυτή η ευχή. Καλό να κερδίζουμε και σκληρώσεις του Regency Casino Θεσσαλονίκη. Κάθε Κυριακή έχουμε Super Sunday κληρώσεις που μοιράζουν το λιγότερο 500 ευρώ μετρητά με τη μορφή του jackpot. Από τις 4 το απόγευμα μέχρι και τις 11 έχουμε κάθε ώρα κληρώσεις. Λειτουργεί απλά το όλο θέμα. Δεν βρεθεί νικητής. Το ποσό μετατίθεται στην τελευταία κλήρωση που έχουμε 4.000 μετρητά. Κάθε Κυριακή πάμε για διπλές νίκες. Πολλά γκολ, πολλά μετρητά. Ζήσε τις στιγμές και εσείς, Μαράγδα Μπασάκο, όπως μας λέει εδώ ο φίλος. Παιδιά, απολαμβάνω κάθε δευτερόλεπτο εδώ και 2-3 μήνες. Εσείς απολαύστε τώρα. Σμαράγδα Μπασάκου, αθλητικό δελτίο ειδήσεων. Επιστρέφουμε τελευταίο ημίωρο και με γραμμές. Αυτό το μήνα με το Flames to Go διεκδικεί στο πιο iconic και στυλά το σκούτερ, μια Vespa Primavera για τις μετακινήσεις σου στην πόλη. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να μπεις στο MyFit to Go app και να εξαργυρώσεις στον διαγωνισμό τα Flames που έχεις συγκεντρώσει. Μείνε λοιπόν συντονισμένος στο MyFit to Go app, γιατί οι διαγωνισμοί ανανεώνονται κάθε μέρα και άλλα πολύ μεγάλα δώρα, όπως ένα Fiat 500, ένα hoverboard για τις βόλτες μας στην πόλη και πολλά πολλά ακόμα απίθανα δώρα. Πήγαμε στο δεύτερο μέρος, στο τελευταίο μέρος μάλλον της εκπομπής, τελευταίο μιωράκι, θα ανοίξουμε και γραμμές, τα 90 είναι δικά σας πλέον, ο κόσμος κλαίει με τον Βάσια Κωνσταντίνε μου. Αύριο τους έχουμε ένα βιντεάκι από τώρα για το πώς σπάει ο Κωστής τα αυγά που τρώει το πρωί, έτσι, γιατί το αυγό είναι πηγή ενέργειας, δυναμώνει, κάνει, είναι απαραίτητο στη διατροφή μας. Στα 50, ναι. Βέβαια, βέβαια, βέβαια. Λοιπόν, πάμε, έχουμε κόσμο. Δεν μου λες, ο Γκιουλέκας. Ο Γκιουλέκας. Θα βάφει τα μαλλιά του, τι λες. 100%. 100% δεν γίνανε μαύρα συνέχεια, εντάξει. Είναι 50 ο Γκιουλέκας. Τι είναι? 50 δεν είναι. Παραπάνω. Ναι, δεν γίναμε. Τα βάφη όλοι είναι γκριζομάλιδες. Ο Γκιουλέκας είναι τι. Από τους πιο κρύους. Από τους πιο κρύους πολιτικούς. Ο Γκιουλέκας. Κρύος. Κρύος, δεν σ' αρέσει. Άνευρος. Άνευρος. Άοσμος, άχρωμος, αυτό που λέμε. Κοίτα πώς πίνει το νερό. Ναι, ναι, ναι. Το είδες με τάκτ. Που το φέρνει το δαχτυλάκι. Σηκώνει το μικρό δαχτυλάκι. Που το φέρνει στις ταινίες. Ένα πράγμα. Πολλά μηνύματα, αλλά προέχει ο κόσμος. Χαιρετίζουμε και το Βερολίνο και όλα τα παιδιά εδώ πέρα. Κουλ, δεν μας νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι. Δεν θα πω τίποτα για το δεύτερο κοτσάι. Καλύτερα έτσι για να περάσουν. Double θέλω να σηκώσω μέσα στο σπίτι. Ναι. Συμμετέχει. Είναι offside. Μη σταματάς κεφάλαιο. Είναι offside. Βέβαια. Εγώ λέω δεν είναι offside. Εσύ λες δεν είναι offside. Όχι, γιατί τραβάει το ποδάρι. Το τραβάει το ποδάρι. Κάνει μια ανακλήπωσα. Συμμετέχει στη φάση. Είναι η διαφάση με τον Μαουρίσιο πέρσι που με κλέψαν το πρωτάθλημα. Εντάξει. Όπα, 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 όπα. Όπα, ξέρεις τι σημαίνει αυτό, ε? Όχι. Το Όδη Μαρία, το Μαράκι. Δεν ξέρω, η κυρία Μαρία. Είπε 64 θα είναι, είπα 46. Τι θα είναι, Μαράκι! Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, κοριτσάρα μου, τι κάνεις? Μια χαρά. Όπα, όπα. Άλλο φτιάχνει και ατμόσφαιρα τώρα εδώ. Άσε τα σάκια. Μαράκι! Μπράβο, παιδιά. Σε κόβω κάτω από 30. Άσε ρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κόψε κι άλλο. Κι άλλο! Ναι, ξέρεις γιατί το λέω αυτό, Μαρία? Γιατί ο Κωνσταντίνος λέει ότι μας ακούνε μόνο κυρίες μεγαλοκοπέλες, ρε παιδί, μετά πάνω από 60. Όλες οι γύρες, οι κουφές. Να, δεν φορμέσαι, ρε. Ήρθα να το καταρρύψω αυτό το μύθο, παιδιά. Μαράκι.
31 είμαι, ναι. Να. Πες μας λίγο, ακούς Μετρόπολης ή απλά ο διαγωνισμός έκανε να είσαι... Καναγκόμενο θα έχει. Εντάξει, αυτό είναι σίγουρο, όλοι ακούνε Μετρόπολη, στα γόρια. Ναι. Σαν χλαμάρα. Κάτσε, θα μας πει. Και τα κορίτσια, όλων των ηλικιών. Όλων των ηλικιών. Μαράκι. Δηλαδή, αν βρει τον Ραπτόπουλο στον δρόμο, θα τον ξεφωνείς γιατί ο φίλος σου, ο άντρας σου, δεν ξέρω σε τι κατάσταση είσαι, ακούει συνέχεια Μετρόπολης και δεν ακούει κάτι άλλο στο αυτοκίνητο. Όχι, αφού ακούω κι εγώ. Δεν τίθεται τέτοιο θέμα. Να το, είναι δικό μας κορίτσι. Δεν υπάρχει. Δικό μας κορίτσι. Τώρα πώς σου φαίνεται που μπαίνεις στη λίστα για να διεκδικήσεις το σούπερ μάρκετ ενός ολόκληρου έτους. Δεν κέρδισε και στο λότο, ρε. Καλά, γιατί. Δεν μας χαλάει. Λαχούσα, είναι σε ένα διαγωνισμό. Κάτσε, βρε, τώρα μην τις χαλάς τώρα το ωραίο το πρωινό. Μαράκι, για πες μας. Δεν μας χαλάει καθόλου. Ίσα-ίσα. Και ακούμε το σταθμό σας και παίρνουμε και δώρα. Υπέροχη, 2-1. Μαρία. Υπέροχη, Μαρία, είσαι με όλα τα λεφτά. Και πες μας τώρα και τι ομάδα είσαι για να πέσουμε κάτω. Άριστα είναι. Άριστα είμαι. Όχι ρε παιδιά, πάω. Έπεσες όλα έξω, φίλε. Έπεσες όλα έξω. Λυπάμαι που στο λέω, αλλά η Μαρία είναι δικό μας παιδί. Τελείωσε. Μαράκι, πάντα τέτοια, κορίτσι μου, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Πάντα τέτοια. Καλό πρωινό να έχεις. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Τι ωραία φωνή. Αυτή μπορεί να κάνει εκπομπή και μαζί μας, φίλε. Στα σάλια. Τι σάλια, δεν άκουσε τι ωραία φωνή για το κορίτσι. Βρε καθαρά για επαγγελματικούς προσανατολισμούς μιλάω εγώ. Δεν άκουσα που λέει. Τώρα εγώ θα σου πω μπούλι, ρούφα τα αυγός. Το ρούβιξε πριν μπει στο στούντιο, να ξέρετε. Πήρε ένα αυγό, το ρούβιξε. Αύριο θυμηθείτε το βιντεάκι θα ανεβάσουμε. Είναι ο τρόπος που σπάει τα αυγά ο Κωστής. Θα το δείτε σε βιντεάκι. Ράβδε μπορμέισε. Ρούβα τα αυγό σου, ράβ. Ρούβα. Περίμενε, ρε, άμα ήταν καμιά 60 γνωμαράκι θα την έλεγε. Όχι, κυρία Μαρία. Κυρία Μαρία. Άντε, πάνε σαλιάκι. Ναι, πάνε. Ναι. Ρούβα τα αυγό σου τώρα όμως, το ρούβιξε. Πάμε, καλημέρα, καλημέρα. Ήθελα να ξέρω τι πίνετε, μα την Παναγία. Ήθελα να ξέρω τι πίνετε. Δεν ξέρω σκεντρεπέ ο φίλος μου αν είναι κάθε πρωί εκεί. Είμαι. Αλλά μήπως αντί για χυμό το φίλου λίθιο. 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 Έβγαλε γλώσσα τώρα. Κέρδισε τη Λαμία με κόλλο ψάι. Ναι. Ο μάτος ξέρετε να γυρίσει πίτια και να σου δούμε τα φουσάκι να έχει. Κέρδισε τη Λαμία με κόλλο ψάι. Βγήκε στα μικρόφωνα πάνω. Ακού να δεις. Ακού να δεις. Λαϊκαζί. Ένα μήνα θα λείπει ο Καστοριανός. Ένα μήνα. Ναι. Γιατί δεν μου το επιτρέπει ο λόγος. Εγώ λέω να λείψει περισσότερο γιατί δεν σε συμφέρει. Το πρόβλημά μας ξέρεις ποιο είναι, Κουλιανέ. Για πες. Ότι εμείς κάναμε σύμβαση με τον Σαββίδη για να εκφρονήσουμε τον Ολυμπιακό. Ναι. Τώρα όμως δεν ξέρουμε ποιο πρέπει να κάνουμε σύμβαση εκτός ο κύριο Μπέο. Ναι. Για να εκφρονήσουμε τον νέο Ολυμπιακό. Πότε... Ολυμπιακό μόνο Ελλάδος. Πήρα 44 στη σειρά, πήρα 20 κύπελα πρωταθλήματα στη σειρά και με έκανε Ολυμπιακό. Ναι. Με τη διετησία κόντρα σε όλα τα μάτια. Βάζω κανένα κόλ. Χειρότερος έχεις γίνει. Α, χειρότερος έχω γίνει. Χωρίς να πάρεις ακόμα πρωτάθλημα, έχεις γίνει χειρότερος από αυτούς. Γιατί ρε παιδιά το κάνετε αυτό. Γιατί πονάς, γι' αυτό. Γιατί πονάς που σε γλεντάω, γι' αυτό. Ναι. Αν είσαι άτυπος, μόνοι είμαστε καρτοφέτος. Εγώ από τι να πονάω. Πονάς, γι' αυτό, γιατί έρχομαι κάθε χρόνο και σου παίρνω το κύπελο στο σπίτι σου. Ποιο κύπελο, καθιερωμένη επίσκεψη. Έχεις 10 τίτλους και όχι στο βορρά. Έρχεται ο αλματερός από το βορρά στο σπιτάκι σου. Άτυπλε. Παίρνει την κούπα και φεύγει. Έτε καρτοφέτο, όλοι με άτυπο τη Ελλάδα. Ρε μείον 30 την βαθμολογία βγαίνει και μιλά, σκότω όλε τι πάπιε στην Καστοριά. Έκαζαντίδη. Εγώ επί 35 χρόνια! Είχες ένα μήνα να βγεις βρε τουρίστα από τον Νοέμβριο τουρίστας είσαι και βγαίνεις τώρα που κέρδισες τη Λαμία! Ναι. Άκουσέ με λίγο εμένα! Ναι. Εγώ επί 40 χρόνια! Τι έκανες! Και είσαι από κάτω από 30 βαθμούς! Πότε! Αλλά δεν μιλούσα όπως μιλάς εσύ! Τώρα θα με συνηθίσεις όμως να μιλάω εγώ, αυτή είναι η διαφορά! Τι να συνηθίσω να τελειώσετε πάνω την προλάβετε σου λέω να σας καθαρίζω τι γρυσάρα! Ξέρεις ποια είναι η πρώτη μεταγραφή του ΠΑΟΚ το καλοκαίρι! Ποιες μεταγραφές τώρα εσύ για ποδό να τελειώσεις. Ξέρεις ποια είναι η μεταγραφή του ΠΑΟΚ το καλοκαίρι. Λέει εσύ ο Βραδίμηρος κάποια στιγμή δεν συνεχίζει να τελειώσει. Ο Πόνσε, πονάς, Πόνσε. Θα πάρεις το Πόνσε εσύ. Φύγε, σ' αγαπάμε, καλημέρα. Φύγε, πάμε επόμενο. Τι θα πάει, πολιτικός θα γίνει. Ναι, ένα μήνα, εγώ το λέω, τον βολεύω θα γίνει πολιτικός. Γιατί πέφτει και ο τελικός κυπέλλου, θα έχει φάει και τον φλόκο, έτσι και δεν θα βγαίνει ούτως άλλως. Το μολεύει, καλά του κατσελουκούμι. Α, έτσι, ναι. Πάμε. Ναι, θα πει ότι εγώ δεν έβγαινα γιατί είμαι πολιτικός μετά. Μάλιστα. Καλημέρα. Ναι. Μποντζόρνο. Μποντζόρνο, κουμπάρε μου. Α, κουμπαράκι μου. Μποντζόρνο. Κουνί, σου έχω ένα ανεκδοτάκι καλό, δεν είναι ρωτικό. Ναι. Λοιπόν, πες μου τρεις φορές μπάλα. Μπάλα. Τι πήρε κατσίκα. Τι είπε. Τι πήρε κατσίκα. Νερό. Αν δεν πίνει νερό, γάλα πίνει, για. Η κατσίκα.
Ναι. Την υγεία. Α, πουλί. Ποιο φελός πεθαίνει. Έλα τώρα, γλυκό μου αγόρι. Φύγε, ποιο φελός πεθαίνει. Τον έδειξε στον καημένο, τον έδειξε στον καημένο. Μεγάλος τεμπέλης. Ναι, βαριά τη ζωή. Το λέει ο Φαρσαλινός, έλα λέει να δουλέψεις, λέει θα σε δίνω λέει 15 ευρώ. Α, ναι. Αλλά και... Δύο μήνες είχε να περάσει απ' έξω από το μαγαζί. Σοβαρά, ναι. Δεν πήγαινε. Με κλασικός επαγγελματίας τεμπέλης. Επαγγελματίας τεμπέλης. Με λέει ο Φασαλινός, ναι. Είναι επαγγελματίας τεμπέλης. Και είναι και αργός, βέβαια, είναι δυνατός όμως άμα σε πιάσει, αλλά είναι αργός. Ψάχνει να βρει πλούσια νύφη στα 48. Καλά ξηγέται. Ναι. Αφού περνάει καλά έτσι ρε φίλε, τι ναι. Να κάνουμε. Πάμε, καλημέρα, καλημέρα. Την ψάχνει. Ναι. Έλα καλημέρα τα κουμπαράκια. Ναι. Να το ψυχικός. Τι κάνουμε, καλά είμαστε. Καλά. Έλα, λάμδα πάλι. Λοιπόν, έχω ένα που σε κάνει, για πρωινός έχει ο Γιώχανες ένα με τα λάμδα. Ναι, ναι. Oh, ο Μάρκ Όφερμανς, κύριε Κουλιανέ. Πεχτάρα μεγάλη, τρομερό εξτρέμ. Τώρα ο καλλιτεχνικός διευθυντής του Άγιαξ. Ναι, καλλιτεχνικός. Ναι, ναι, έτσι σου λέω εγώ αυτός που ναι. Είναι... Ναι, θέλει τον Κουλούρη θα με πεις. Θέλει τον Κουλούρη, μαζί με την Άντερλεκ. Η Άντερλεκ μπορεί να το θέλει, ο Άγιαξ δεν ξέρω αν το θέλει. Το θέλει, το θέλει. Είναι ψηλά στη shortlist του... Ρε άλλο σας ρωτάω, σας αυτά, αυτά που τα μάθες στα shortlist. Ρε παόξιδες, με αυτούς τους center for του χρόνου βολεύεστε. Όχι, όχι λέει ο άλλος δίπλα. Εγώ λέω όχι, όχι, όχι. Μπρουτ. Όχι μπρουτ, απλά πήγα πέντε και Champions League, δεν θέλω να είμαι τουρίστας στο Champions League. Θέλω να πω, να μην τελειώσουμε με 0 βαθμούς όπως κάποιοι άλλοι. Τον αξιολογούν 3 εκατομμύρια αυτοί. 7 έχει ο Κουλούρης, ρήτρα. Και πάει αυτό, άστο. Short list. Ναι. Ωραίο, ο Ακπόμ είναι καλύτερος για ο Κουλούρης. Ο Ακπόμ είναι καλύτερος. Ο Σφιλντέρφσκι είναι καλύτερος για ο Κουλούρης. Ο Σφιλντέρφσκι. Δεν ξέρει. Ναι. Αλλά ο Ακπόμ σίγουρα είναι. Δηλαδή έχουν center for που ψάχνουν να βρουν έναν καλύτερο τον Κουλούρη. Εγώ θα σου πω αλλιώς γιατί είναι έναν ηλικίας. Ο Μάτος και ο Βιερίν έναν καλά. Ποιος έχει καλύτερο potential, ο Κουλούρης ή ο Ακπόμ. Τι σημαίνει potential. Προοπτική. Potential. Ναι. Ο Κουλούρης ή ο Άκπομ. Πόσο χρόνο είναι ο Κουλούρης. Ίδια ηλικία έχουν. 22-23 είναι και οι δύο. Νομίζω Άκπομ. Μα αυτό λέμε. Αυτό λες εσύ. Αυτό λέμε. Θα οικονομήσεις εσύ τώρα. Δεν λέω οικονομήσω. Σου λέω ότι... Θα βάλεις τα κολοβιέρη να πουλήσεις τον Άκπομ. Ναι. Ακούς λίγο. Έμα. Ρε γίνανε φορτώματα χθες ρε. Ρε γίνανε σέντρες χθες ρε. Πού ήταν ο Άκπομ μες στην περιοχή ρε. Την αίσθηση του γκολ του Κλάους ρε. Α, θες Κλάους τώρα. Όχι. Να μου λείπει το βύσιμο. Θες Κλάους τώρα. Αλλά φορτώνει ο Μπακ. Γιατί πήρε μια κεφαλιά να έσυλε ψηλά. Ποια κεφαλιά να κάνει πάρει. Κάνει πολλά ρε. Ο Άπκο. Τι κεφαλιά πολλά. Να πάρει είναι στο φόρτωμα ρε. Τον θέλω και τον σεντερμό. Κλείσε καλά ψυχικό. Είναι τα άλλα. Καλά είναι τα άλλα. Τα άλλα θα το αλλά μα γεμίσει ο άλλος. Πρέπει να πάρει θέση ο Σέντερφορ. Έχει δίκιο εδώ. Τι να σου πω τώρα. Ο Σφιντέλσκι κουλιανέ. Είναι καλύτερες θέσεις. Ο Σφιντέλσκι είναι πιο 4-4 από τον Άπο. Μπράβο. Ναι. Πες στον Καζαμπάκα να βάλει δηλώσεις Καστοριανού πριν λίγο καιρό. Έλεγε ότι δίκαια πανάξια παίρνει τον πρωτάθλημα πάω. Καλά, θέλει να τσιγκλίσει τώρα λίγο. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Επιτέλους απέξε ενδιαφέρον για κάποιον από τους τρεις Αθηνών το πρωτάθλημα. Δεν έχει άδικο. Ναι. Έχει άδικο. Τουρίστες είναι. Άλλο το... Πάμε. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Όλα τα καλά παιδιά εδώ. Όλα. Καλά. Εσύ είσαι που λένε, ό,τι θες λες. Το ψάχνει ο Λάκης. Ό,τι θέλω, ε. Ναι, εσύ είσαι που λένε. Το ψάχνει ο Λαζόπουλος. Ο Λαζόπουλος με ψάχνει. Ναι, ο Λαζόπουλος. Ο Λαζόπουλος να πάει φαντάρος και μετά έρθει να ψάχνει. Κατάλαβες, έτσι πέφτει. Έτσι, μ' αρέσει, Άλεξ, δεν είμαστε ό,τι και ό,τι. Πάμε, να είσαι και μη φοβάσαι, άντε γεια. Φιλιά, τα είπε. Πε στο Λαζόπουλο, λέει να πάει πρώτα φαντάρος και μετά έρθει να με βρει, λέει. Όταν ο Λαζόπουλος ήταν φαντάρος, το φιλούσα εγώ. Ποιον? Όταν ήταν εδώ στο 424. Το Λαζόπουλο. Ήμουν φρουρός εγώ. Φρουρέ! Ναι. Φρουρέ! Και ξέρεις τι γινόταν. Ξέρεις τι γινόταν. Τι γινόταν. Γινόταν της Μουρλής από θαυμάστριες. Στο Λαζόπουλο. Ναι. Ναι. Αυτός επειδή δεν ήθελε να τις κάνει. Συμπούσε εσύ. Συμπούσαμε εμείς. Αλλά. Κάτι κάναμε. Αλλά Άγιος... κάτι καφάγαμε λίγο. Λίγο μύδι στρίδι. Καλαμαράκι. Ο Άγιος Λάκης. Άντε ρε, γι' αυτό τον αγαπάς ο Λαζόπουλε. Το συμπαθώ γιατί. Το συμπαθείς γιατί έφαγες τσίπισες. Μας κερνούσε. Κερνούσε. Μας. Καλά έκανες και τον ήσουν φρουρός. Δεν δε θυμάται βέβαια. Δεν θυμάται. Είπα, δεν θυμόταν. Δεν μα τάψα αυτά. Την ιστορία μου την πεις. Στο 424. Και ερχόντουσαν οι θαυμάστριες. Οδές βαρβάρων θαυμαστριών του Λάκη. Τότε. Μιλάμε για τέλη δεκαετίας του 80. Αλλά τι ναι. Έκανε τότε ο Λάκης. Ήταν πάλι μέσα κόλπα. Στα κόλπα, στα καλλιτεχνικά μέσα ήταν. Αλλά. Μάλιστα το Λάκη. Και εσύ έτρωγε μύδι στρίδι. Εγώ ήμουν απέναντι στο ταχυδρομικό. Φρουρέ! Και θέλανε φρουρούς. Ναι, και πήγαινε, εσύ τσιμπούσε και κάτι τη. Με τι έκανα. Είσαι και αλματερός. Τι λέγαμε, ο Λάκης δεν πρόκειται. Δεν μπορεί, εγώ θα σε τακτοποιήσω τις δουλειές. Θα σας βολέψουμε εμείς. Ωραίος φίλε, μπράβο, ωραίος φίλε. Ο Λάκης δεν ήθελε να. Δεν ήθελε, ο Λάκης τρώγατε εσείς. Βαριόταν. Λαμπάδα στο Λάκη. Λαμπάδα πρέπει να βρείτε μια ημερομηνία του Αγίου Λάκη. Έτσι. Καλημέρα. Καλημέρα, ναι. Ναι, φίλε. Καλημέρα. Ωου, ωου, ωου. Την εκλεκτή κυρία.
Να πούμε τα περαστικά μας στον Δημήτρη Κωνσταντάρα, ο οποίος είχε ένα πρόβλημα υγείας. Κάτσε λίγο. Δεν μπορεί δύο μέρες. Γίνεται χαμός, κυρία Δώρα, γι' αυτό. Τι έπαθες? Δεν μπορώ να σας πιάσω. Κατά τηλέφωνα παίρνω και δεν μπορώ. Γίνεται χαμούλης, κυρία Δώρα. Πρέπει να είμαστε λίγο γρήγοροι. Ναι. Αλλά είσαι γρήγορη, βγαίνεις. Έστω θα κάνεις. Πότε θα μας κάνεις το Imam Baldi να έρθουν? Παγώθηκες με το Imam Baldi. Θα το κάνω, είπαμε να το κάνουμε. Η άνοιξη να βγουν καλά. Η άνοιξη έχουμε. Ναι, ναι. Τώρα να καλοκαιριάσει λίγο. Α, εντάξει, εντάξει. Να γίνει καλή. Α, μπράβο, να είναι καλή μελιτζάνα, σωστό. Θα βάλουμε και μια μπύρα Βεργίνα στο ψυγείο στην κατάψυξη. Αλλά. Μισή από μισή θα πιούμε τον Κουλιανό. Ναι, μισή δεν, όχι παραπάνω. Όχι γιατί παραπάνω. Δεν είμαστε πότες και ναι. Δεν πίνουμε πολύ. Έτσι. Κυρία Δώρα, χάρηκεστε το μεγάλο ΠΑΟΚ. Χάρηκα, αλλά δεν. Τι δεν. Τον Κουστάδικο. Αυτό που είναι τη Σάκα από την Καστοριά. Α, ο Νικόλας. Ναι. Ο Νικόλας από Βασκάλη, το λένε πολύ κουραστικό κατήμπησε. Ο παπιοκυνηγό. Ναι. Πολύ, πολύ κουραστικός. Ναι, μας θα γυρίζει μία έτσι, μία γιουβέτσι όπως το συμφέρει. Εγώ θα έκανα τούμπα, μια που γίνομαι και πολιτικός, θα έλεγα φόρτσα πάω κάρα τώρα. Πρέπει ναι. Να το αλλάξει, ο Παοξής θα σε ψηφίσει. Το μελισανίζει, πόντιος ή δεν το θέλω. Ναι, σωστά κυρία Δώρα. Σήμερα το μενού τι έχει? Δεν ανέβηκα. Ακόμα δεν ανέβηκα, εντάξει. Την αγάπη μας, κυρία Δώρα, καλημέρα. Έχει, καλημέρα, κοριτσάρα μας. Καλημέρα, κυρία Δώρα, είναι γιαγιά μας. Θα φάω καιρό η Μάμπα Ελντίνα. Θα μας το φτιάξει ωραίο. Πολύ κρεμμύδι, μέσα κοιμά. Και κοιμά. Ναι. Χαμός, λαδάκι, ωραίο. Θα πάρουμε και καλό ψωμί. Τι τα λάδια των αυτοκινήτων από πού γίνονται? Από τα Μάμπα Ελντίνα αυτά περισσεύουν πια. Γελάς. Τι ρε φίλε τώρα. Λοιπόν, έχω ένα φίλο. Ναι, τι κάνει. Εστιατόριο, δευτερόλεπτα. Και μου λέει, θέλει να κάνει διαφήμιση. Πάλι, θέλει στο γύρο πάνω να κάνει διαφήμιση. Λέει, ένας φίλος μου. Λέω, τι δουλειά κάνει? Λάδια. Λάδια, ναι. Λέω, τι λάδια? Αυτοκίνητο. Παίρνει από τα μαγαζιά τα λάδια που τα μαγειρεμένα. Ναι. Και τα δίνει σε εταιρείες και γίνονται λάδια αυτοκινήτων αυτά. Δεν το ξέρεις? Όχι. Τα μάτια σου μπορεί να έχει φάει Imam Baldi ένα κόμμα. Και παστιτσάρο, τι άλλο έχει? Από γεμιστά, από μπάμιες, από φασολάδα, από όλα. Το ξέρεις εσύ αυτό? Όχι. Εγώ 51 πήγα και χθες το έμαθα. Και εγώ τώρα στα 42. Κοίτα να δεις τι μαθαίνουμε, τα λάδια. Τα λάδια. Να κάνουμε πείσναμα είναι. Και τι διαφήμιση θέλει, θα σου πει λέει αυτό. Είναι λάδια από Imam Baldi, ξέρεις πως πάει τα Max Fera πάει μετά. Θα κάνω ένα γύριμα εγώ, θα τρώω κανένα Imam Baldi. Βάλε και λάδι στα Max. Θα βρω εγώ σενάριο, θα βρω σενάριο. Θέλω να είμαι στο γύρισμα, στο κόνσεπτ. Θα τρώω στο Imam Baldi, θα περισσεύει το λάδι. Από τώρα σκέφτομαι τι γύρισμα θα κάνω. Θα τρώω στο Imam Baldi και κάποια στιγμή θα αδειάζει το πιάτο και θα γίνει το λαδάκι. Και θα πας στο χύνεις μετά, ελάτε έχουμε και λάδι αυτοκινήτων τώρα. Το βάζω στο κόρτεμα και θα κάνει κουσούζες. Καλημέρα, πάμε! Να δεις πώς γίνονται τα λάδια των αυτοκινήτων, ρε φίλε. Ο Άλεξ έχεις τα χαιρετίσματα του γραφείου τύπου σου, το φίλο μας τον Μπάρι. Τρέλα. Ναι, καλημέρα. Έλα, φίλε. Καλημέρα. Λοιπόν, Σάββας Μαραντών από Πολύχνη, από την ασπρόμαυρη Πολύχνη. Ναι, ένα ομορφόπεδο είσαι, ναι, βέβαια. Πούμε, ομορφόπεδο. Αφού είσαι ο Μαραντώνα. Έλα ρε Μαραντώνα, έλα γορμού, ρίχτω. Ναι. Για την Παοκάρα θέλω να πω δύο λόγια ρε παιδιά. Για ρίχτα. Ναι. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση φέτος να μην πάρουμε τον double. Μην το λες. Εντάξει, ένα μάτς είναι ρε Μαραντώνα μετά, εντάξει, άσε τώρα εδώ που φτιάχνουμε ατμόσφαιρα. Μην το λες, κράτα μια πισίνη. Ένα μάτς είναι με τον Αστέρα και ένα μάτς είναι με την Κούλα. Ναι. Αν βγει η Κούλα, θα βγει, ναι. Αφού κέρδισε χθες. Εντάξει, πριν κέρδισε πάρα πολύ, θα περάσει. Α, αλλά μάλιστα. Τρία μπαλάκια με στη Λαμία. Πάει να φάει τρία μπαλάκια, ναι. Γιατί να μην φάει? Ναι. Εντάξει, είπες. Μην χρησιμοποιούμε επικοριστικά όμως. Εντάξει, δεν είναι καλό. Δεν είναι καλό. Εντάξει. Η Αϊκούλα. Κλείστε. Φτάνει, εντάξει. Και δεν θα βγάλουμε άκρη ποτέ. Τελειώσαμε. Αυτό δεν είναι κακό. Δεν βρίζει. Ξέρεις τι θα βγει τώρα και ο Αεξής. Θα πει ο Παοκάκος. Δεν βρίζει. Ναι, δεν βρίζει. Αλλά θα ρίξουμε το επίπεδο. Έχουμε ένα πρεστίζ. Εδώ τα λάδια τα βάζουμε. Εμένα με ενδιαφέρει να μην βρίζουν. Να μην βρίζουν. Πάμε, καλημέρα. Πικάντικα αυτά θέλω. Ναι, βέβαια. Πάμε. Μάλιστα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Ραπτόπουλε. Μάλιστα. Εγώ είμαι. Ναι, ακούγομαι. Εσείς, ναι. Μια ερώτηση θέλω να κάνω, παιδιά. Ναι. Έχουμε βάλει ένα στοίχημα με έναν σκουλίκι. Με έναν Αριανό. Αριανό. Μη. Τον έκοψες. Οριστικά. Άργος. Άργος. Δώσω να. Έλα. Θέλουμε να μάθουμε ο Ζαγοράκης τι ομάδα είναι. ΑΕΚ. ΑΕΚ λέει ο Κωνσταντίνος. Εγώ λέω ότι είναι πάω. Καλά, τέλος πάντων. Είναι ΑΕΚ. Ο Βρίζας είναι Ολυμπιακός, ο Καρυπίδης είναι Ολυμπιακός, ο Γούμενος ήταν Ηρακλειδέας είναι. Λοιπόν, ο Πατατούδης ήταν Ολυμπιακός, τι θες άλλο να μάθεις? Όχι, γιατί ο Μπάρνος, ο Σχορεμένος ήταν Αριανός της ΑΕΚ.
Εγώ λέω ότι είναι ΠΑΟΚ, αυτός λέει ΑΕΚ. Πώς μπορούμε να το αποδείξουμε αυτό? Έχουμε βάλει τραπέζι. Να ρωτήσετε τον Ζαγοράκη, να εδώ. Θα πάμε να το ρωτήσουμε αυτές τις μέρες. Το ρωτήσουμε. Ο Κουλιανός λέει ΠΑΟΚ τώρα. Εσύ λες ΑΕΚ, ποιο να πιστέψουμε? Ευρέ στην πρώτη κόμενα του Ζαγοράκη, 16 ετών. Άνα, γεια σου. Άνα, κάθομαι τώρα να. Φύγε, φύγε, πάμε να πάρουμε ακόμα ένα. Καλημέρα. Και τι κακό είναι. Καλημέρα. Έλα. Έλα, καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, θα δώσω μια πληροφορία που κάνει τη μεγάλη διαφορά. Για ρίχτη. Μάλιστα. Το ημάμ δεν έχει μέσα κύμα. Εκείνο είναι παπουτσάκι. Έχει δίκιο. Ναι, καλά, Ζηλοκουλιανός. Εγώ φταίω, δεν φταίω Κωστής όμως. Εγώ έβαλα και κύμα. Έχεις δίκιο, εκείνο είναι παπουτσάκι. Έχεις δίκιο. Δεν μ' αρέσει το παπουτσάκι εμένα. Δεν θες κοιμάσαι μέσα. Εγώ θέλω ημάμ. Ημάμ θες. Άκου, άκου. Άμα το κρεμμύδι είναι καλό, γλυκό, τσιγαρισμένο και γίνει όμορφα και έχει και δεν έχει κυμά, μια χαρά πάει. Καλά λέει. Μια χαρά και μισή πλάκα να πούμε τυρί κατοικήσιο σκληρό. Και λίγο ντομάτα. Και λίγο ντομάτα. Λίγο ντομάτα. Και τον πυρώνει από δίπλα, ε. Παγωμένο όμως. Ναι, παγωμένο, παγωμένο. Αν την Ελλάδα δεν έχει, ρε, πάρε το χαμπάρι. Ωραίος, ρε, ημάμ. Τα λέμε, ρε, ημάμ, Μπαλτί. Πάρα εδώ ένα φίλο μου, ο οποίος τώρα θα κάνει εγχείρηση καταράκτη. Να πάει να το δεις. Και θα το κάνει γυναίκα. Πάνω του δώσω θάρρος. Θα του φτιάξει τη μέρα, βέβαια. Άμα το κάνει γυναίκα, δικά με αυτά που θα του πεις. Το Οδυσσέας, το κτίνος, την καβάλα. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και για σήμερα. Τώρα Πενκούλσο μετατίθεται για αύριο 8 η ώρα το πρωί. Πάντοτε με Καζαμπάκα σαν πλήκτρα. Εσείς μένετε εδώ στο Μετρόπολης, η μεγάλη παρέα του Μετρόπολης, 95 και 5. Έρχεται αγριεμένη ρωσική αρκούδα από το Καλίνιγκραντ, ο Γιώργος Ζαΐρης. Και από τα βάθη του Αμαζονίου μαζί με τον Λέο Μάτο στο Πούμα, ο Γιάννης Πάγκος. Στις 12 σταματάτε όλοι εκεί που είστε, βάζετε αλάρμα, η μπάλα πάει στη σέντρα και έρχεται ο Γιώργος Μπούζος. Καλό Μπούζο να έχουμε!